την τέταρτη ουσιαστικά συνάντησή μας με τον κύριο Μητακίδη και έχουμε τη χαρά να είναι κοντά μας και θα κάνει το συντονισμό της συνάντησης ο κύριος Οικονόμου, ο οποίος είναι διευθυντής στο Earth News GR. Εγώ θα σας αφήσω γιατί θα πάω να συντονίσω επειδή η συνάντηση είναι υβριδική, θα συντονίσω την ομάδα η οποία θα παρακολουθήσει από το διαδίκτυο και ο κύριος Οικονόμου θα κάνει την εισαγωγή και ελπίζω να έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνάντηση και συζήτηση μετά το τέλος και θα τα πούμε στο τέλος. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα συντονίσει. Ναι, κάτι. Μίληστε για εσύ, ακούγεστε. Καλησπέρα από μένα. Βρισκόμαστε εδώ να συζητήσουμε το δύσκολο αυτό θέμα της τεχνητής Ελπίζω να ακούγομαι τώρα. Δεν ξέρω, το διαδίκτυο φαντάζομαι ακούει εδώ. Ας με ακούν με φυσικό ήχο. Φαντάζομαι ακούτε, έτσι δεν είναι? Ωραία. Και αυτό λοιπόν το μονοπάτι της τεχνολογικής επιτάχυνσης που βρίσκεται η ανθρωπότητα εδώ και αρκετές δεκαετίες, η έλευση της τεχνητής νοημοσύνης έτσι όπως συμπυκνώθηκε επικοινωνιακά με την εμφάνιση του ChatGPT, δεδομένα αποτελεί ένα σημαντικό ορόσημο. Η έκρηξη της δημοσιολογίας γύρω από αυτή τη τεχνητή νοημοσύνη δηλαδή, ξεκινά από τα προσδοκόμενα ωφέλη που ευαγγελίζεται και φτάνει μέχρι την ολοκληρωτική καταστροφή της ανθρωπότητας εξαιτίας της. Σε ένα τόσο ευρύ φάσμα συζήτησης που αφήνει όσους παρακολουθούν αυτό το διάλογο περισσότερο ζαλισμένους παρά σοφότερους. Το ερώτημα λοιπόν πότε η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορέσει να μας πει σκέφτομαι, άρα υπάρχω, μάλλον δεν τοποθετείται χρονικά στο άμεσο μέλλον παρά τις μεγάλες διαλεκτικές ικανότητες που κατέχουν ήδη τα bots τύπου BART της Google και ChatGPT. Τα ζητήματα που εμφανίζονται σε αυτό το διάλογο είναι πολλά, με κυρίαρχο στην παρούσα φάση τη μαζική απώλεια ή επηρεασμό, αν θέλετε, θέσεων εργασίας τα προσεχή χρόνια. Πάνω από 300 εκατομμύρια θέσεις εργασίας αναμένεται ότι θα επηρεαστούν παγκοσμίως, αναφέρει έκθεση της Goldman Sachs, ενώ η Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Κρυσταλίνα Γεωργίεβα, ανέφερε ότι η τεχνητή νοημοσύνη πρόκειται να επηρεάσει σχεδόν το 40% όλων των θέσεων εργασίας. Είναι σίγουρο ότι στο δημοσιογραφικό κλάδο, τον οποίο και εγώ υπηρετώ εδώ και πολλά χρόνια, και μάλιστα στο ψηφιακό πεδίο κατά κύριο λόγο, θα υπάρξουν νέα δεδομένα, όπως επίσης συνολικά στο πεδίο της δημιουργίας περιεχομένου, είτε αυτό είναι ενημερωτικό, είτε αυτό είναι ψυχαγωγικό περιεχομένο. Πολλά ζητήματα εγείρονται σε τομείς όπως τα πνευματικά δικαιώματα και η προστασία των προσωπικών δεδομένων. Και ως ήθιστε, οι εξελίξεις συνήθως προηγούνται της προσπάθειας δημιουργίας ενός πλαισίου λειτουργίας. Άλλωστε, πόσο εφικτό και πόσο εύκολο είναι για κάποιον να χαρτογραφήσει τον κόσμο που έρχεται, τον νέο κόσμο που δημιουργείται και με την εμφάνιση της τεχνητής νοημοσύνης. Πόσο άμεσα θα είναι τα ωφέλη που μπορεί να προσφέρει, αλλά και οι απειλές που φέρνει αυτή μαζί της. Πόσο αναγκαία και αποτελεσματική θα είναι η ρυθμιστική παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης την ώρα που ο υπόλοιπος κόσμος έχει τη δική του πηξίδα. Σίγουρα δεν είναι μια απλή υπόθεση αυτή η χαρτογράφηση. Εν τούτης, το βλέμμα του κυρίου Γιώργου Μητακίδη μπορεί να μας δώσει μια σημαντική οπτική για τον επερχόμενο ρόλο της τεχνητής νοημοσύνης.
Ο κύριος Μητακίδης είναι πρώην Διευθυντής της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, διδάκτορ στη Μαθηματική Λογική από το Πανεπιστήμιο Κορνέλ, άσκησε ακαδημαϊκή καριέρα στο MIT, στο Κορνέλ και στο Πανεπιστήμιο του Ρότσεστερ, καθώς επίσης και στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας, και θα μας μιλήσει για το ρυθμιστικό πλαίσιο που πρόσφατα νομοθέτησε η Ευρωπαϊκή Ένωση για τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, και είμαι σίγουρος ότι αν τα καταφέρουμε και εσείς και όσοι μας παρακολουθούν από το διαδίκτυο και εγώ, θα πάρουμε πολύ περισσότερα από τον κύριο Μητακίδη. Ο λόγος σε εσάς. Φυσική παρέα και στους φίλους που παρακολουθούν διαδικτυακά. Ακούγοντας τις ερωτήσεις που έθεσε ο Τάσος Οικονόμου, όλες αυτές μπορεί να τις βάλει κανείς σε μία μόνο ερώτηση. Στο τέλος, όταν κάνουμε ταμείο, θα είναι θετικές οι επιπτώσεις των τεχνολογικών αυτών εξελίξεων ή αρνητικές. Και αυτό μου θύμισε κάτι που έγινε πριν 2 χρόνια περίπου. Υπήρχε μεταξύ οικονομολόγων μία μεγάλη συζήτηση για τις επιπτώσεις του πληθωρισμού. Ήταν ο Πολ Κρούγκμαν, νομπελίστας, αρθρογράφος, από τη μια μεριά, και ο Λάρι Σάμερς, ο πρώην πρόεδρος του Χάρβαρντ και υπουργός του Κλίντον, σε μια εκπομπή του Φαρίτ Ζακαράια στο CNN, και λέγανε ακριβώς 180 μοίρες διαφορετικά πράγματα. Ο ένας έλεγε Α και ο άλλος έλεγε Β. Και ο Φαρίτ Ζακαράια απευθύνθηκε μετά στην επόμενη εκπομπή σε έναν άλλο διαπρεπή οικονομολόγο, που ήταν ο Άνι Ρόντρικ, τουρκικής καταγωγής, καθηγητής του Χάρβαρντ. Του είπε, οι δύο συνάδελφοί σας, είπε, ο ένας θα γίνει το Α και ο άλλος θα γίνει το Β. Εσείς τι λέτε? Και αφού σκέφτηκε λιγάκι, ο Ντάνι Ρόντρικ είπε, η έντιμη απάντηση είναι ότι εξαρτάται. Και σε αυτή την περίπτωση ισχύει. Δηλαδή, αν τελικά οι θετικές επιπτώσεις, οι αρνητικές επιπτώσεις θα κυριαρχήσουν, εξαρτάται από ένα σωρό πράγματα που θα γίνουν ή δεν θα γίνουν. Αυτό που θα ήθελα να κάνω σήμερα είναι να βάλω όλα αυτά τα θέματα σε ένα πλαίσιο, έτσι ώστε ό,τι ακούει κανείς ή διαβάζει τις επόμενες μέρες, εβδομάδες και μήνες να μπουν, να τοποθετηθούν σε αυτό το πλαίσιο, κάνοντας ίσως λίγο πιο εύκολο το να κατανοήσει κανείς τη σημασία τους και τις αλληλεξαρτήσεις τους. Διάβασα σε διάφορα άρθρα που είχε για τον Νταβός, αυτό που γίνεται κάθε χρόνο στις αρχές του Ιανουαρίου, το World Economic Forum που έγινε στο Νταβός. Και διάβασα ότι από όλες τις κεντρικές ομιλίες δεν υπήρχε ούτε μία, η έρευνα αυτή έγινε χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη, δεν υπήρχε ούτε μία που να μην έκανε κάποια αναφορά στην τεχνητή νοημοσύνη. Οπότε ας ξεκινήσουμε από το Νταβός. Στην περαντζάδα που στείλουν εκεί κάθε χρόνο, είχε διάφορα posters που λίγο πολύ ήταν σαν αυτό που βλέπετε. Δηλαδή είχαν τη λέξη τεχνητή νοημοσύνη, αλλά και τη λέξη άνθρωπος ή ανθρωπότητα. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι το αύριο, το μέλλον είναι ανθρώπινο. Επίσης, δημοσιεύθηκε το Δεκέμβριο η ενδιάμεση έκθεση μιας επιτροπής που έκαναν τα Ηνωμένα Έθνη για το ίδιο θέμα. Η τελική έκθεση θα δημοσιευτεί τον Αύγουστο. Ο τίτλος είναι «Η διακυβέρνηση της τεχνητής νοημοσύνης για την ανθρωπότητα». Πίσω από όλα αυτά είναι ότι όλοι πλέον κατανοούν ότι
η τεχνολογία αυτή είναι μια σημαντική τεχνολογία. Το τι καλά θα κάνει και τι κακά θα κάνει, τι ωφέλιμες επιπτώσεις θα έχει και τι βλαβερές, εξαρτάται από τι θα κάνουμε σαν κοινωνίες, σαν κυβερνήσεις, ακόμη και σαν άτομα, αν είναι να υπηρετήσει την ανθρωπότητα και όχι να κάνει κάτι άλλο ή το αντίστροφο. Εδώ λείπει η εικόνα για κάποιο λόγο, ελπίζω να μην λείπει και από τα άλλα. Αυτό ήταν αυτό που είπε ένας από τους συνήθεις υπόπτους στο Davos, ο Bill Gates, λέγοντας ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα αλλάξει ζωή μας παντού στον πλανήτη στα επόμενα 5 χρόνια. Με θετικό πρόσημο βέβαια το έλεγε, δεδομένου και ότι είναι ο κύριος μέτοχος της εταιρείας που έβγαλε το πρώτο προϊόν που έκανε το BAM, το Chat GPT. Ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών είχε άλλο τόνο. Αυτός είπε ότι οι μεγάλες εταιρείες τεχνολογίας επιδιώκουν κέρδη αψηφώντας τα ανθρώπινα δικαιώματα, ιδιωτικότητα και τις κοινωνικές επιπτώσεις. Η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής το έκανε πιο συγκεκριμένο ή μάλλον το έθεσε στο θέμα σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Είπε ότι το 2024 θα είναι ένα mega election year, δηλαδή ένας χρόνος που έχουμε πάρα πολλές εκλογές. Τόσες πολλές είναι πρώτη φορά στην ιστορία. Σχεδόν ο μισός πλανήτης ψηφίζει. Βέβαια, πολλές από αυτές τις εκλογές είναι μαϊμού εκλογές, λόγω των καθεστώτων, αλλά τουλάχιστον στατιστικά η επόμενη τέτοια χρονιά θα είναι το 2048. Και αυτό που είπε η Ursula von der Leyen είναι τι θα γίνει με αυτές τις εκλογές εάν πλημμυριστούμε από παραπληροφόρηση, από ένα σωρό προϊόντα που υποβοηθούνται από την τεχνητή νοημοσύνη και επηρεάσουν το εκλογικό αποτέλεσμα. Τώρα, λίγα βασικά πράγματα πριν συνεχίσουμε. Δεν είναι σήμερα ο τόπος ή ο χρόνος για να γίνει μια πραγματικά σωστή εισαγωγή στην παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, την ιστορία της τεχνητής νοημοσύνης γενικότερα από το 1955 που έγινε αυτό το περίφημο συνέδριο στο Dartmouth, μέχρι τις μέρες μας. Για όσους από εσάς θέλετε να παρακολουθήσετε μια πραγματικά εξαιρετική εμπεριστατωμένη ομιλία, αυτή την έδωσε πρόσφατα, σχετικά πρόσφατα, ο συμπατριώτης μας, ο πολυβραβευμένος συμπατριώτης μας, Ιωσήφ Σιφάκης, στην ομάδα Χωρίς Όνομα. Και μπορείτε να την αναζητήσετε στο YouTube, στο αρχείο, στο κανάλι της ομάδας Χωρίς Όνομα. Δεν άκουσα. Λοιπόν, αλλά τα πολύ βασικά, το 2015 ιδρύθηκε η OpenAI, έβαλε η Microsoft 1 δισεκατομμύριο, αυτή ήταν η όθηση. Το 2020 βγήκε το πρώτο chatbot, το DALL-E που κάνει εικόνες, σύμφωνα με τις οδηγίες, βγήκε το 2021, δεν έκανε μεγάλο μπαμ, γιατί δεν δημιουργούσε αυτή την ψευδαίσθηση ότι μιλάς με άνθρωπο. Του έλεγες να κάνει μια εικόνα και την έκανε. Αυτό που έκανε το BAM ήταν το ChatGPT, γιατί δημιουργούσε ακριβώς αυτή την ψευδαίσθηση ότι μιλάς με άνθρωπο. Είναι ένα μεγάλο γλωσσικό μοντέλο, LLM, εκπαιδευμένο με ό,τι βρήκε στο διαδίκτυο, στη Wikipedia μέχρι το 2021 και τώρα κάνει το ίδιο, δηλαδή εκπαιδεύεται πάνω σε μουσικές, ό,τι μπορεί να βρεθεί σε streaming πλατφόρμες, σε βίντεο, οπότε σύντομα θα είναι πολύ απλό και πολύ γρήγορο να του ζητήσει κανείς να κατασκευάζει σε εισαγωγικά και μουσικές και βίντεο. Αυτό που κάνει είναι στατιστικά επιλέγει φράσεις και λέξεις, ακολουθίες λέξεων και φράσεων,
όσο καλύτερο γίνεται, τόσο πιο συχνές είναι οι σωστές απαντήσεις, αλλά δίνει και λάθος απαντήσεις. Τρελαίνεται μερικές φορές, hallucination. Αυτό το είχαν προβλέψει από την αρχή. Αυτό που δεν είχαν προβλέψει ήταν ότι επινοεί πηγές. Δηλαδή, όταν του ζήτησαν σε δικηγορικό γραφείο να χαράξει μια στρατηγική δικαστική και να στηριχθεί σε δικαστικά προηγούμενα, χρησιμοποίησε δικαστικά προηγούμενα που ήταν ανύπαρκτα. Τι κάνει αυτό που στα φοιτητικά μας χρόνια λέγαμε fudging, όταν έκανες μια εργασία. Εφεύρεσαι και σημεία για να σου κάνουν την καμπύλη λίγο καλύτερη. Αλλά το σημαντικό είναι ότι δεν υπάρχει καμία κατανόηση ούτε των ερωτήσεων ούτε των απαντήσεων, και το πιο σημαντικό από όλα, δεν υπάρχει επεξηγηματικότητα, δηλαδή explainability. Δεν μπορείς να το ρωτήσεις γιατί δίνεις αυτή την απάντηση. Και δεν μπορεί να σου πει, είναι ένα μαύρο κουτί. Αυτό είναι ένα βασικό εμπόδιο, όπως θα δούμε αργότερα, στο να εφαρμοστεί σε εφαρμογές που μπορούν να έχουν επιπτώσεις στις ζωές των ανθρώπων. Γιατί εκεί, αν κάνει ένα λάθος, δεν μπορείς καν να το ρωτήσεις γιατί, έτσι ώστε να βρεις τι έγινε. Αυτό που θέλω να τονίσω από την αρχή είναι σε ό,τι αφορά την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, είμαστε ακόμη σε ένα πολύ πρώιμο στάδιο. Είμαστε ακόμη στην αρχή. Οπότε όλα αυτά που διαβάζετε, εκθέσεις ότι η τεχνητή νοημοσύνη στον τάδε τομέα θα αυξήσει την παραγωγικότητα κατά 36,73%, ή τα παίρνετε και πολύ επιλέξει, κυρίως στα δεύτερα δεκαδικά. Είμαστε ακόμη στην αρχή και ο χρόνος θα δείξει ποιες θα είναι οι εφαρμογές και πώς θα μπορούμε να μετράμε τις επιπτώσεις. Και οι εφαρμογές πάντα αργούν. Υπάρχει κάποια υστέρηση, ενώ η τεχνολογία, η καμπύλη της τεχνολογικής πρόοδου είναι ομαλή. Οι εφαρμογές έρχονται έτσι σαν σκαλοπάτια. Ακόμη είμαστε στο πρώτο σκαλοπάτι. Οι δυνητικές καλές εφαρμογές μπορούν να αποτελέσουν και ήδη αποτελούν ικανούς βοηθούς ανθρώπων, όχι υποκατάστατα βοηθούς, αυξάνοντας την παραγωγικότητα του καθενός. Ήδη μπορούν να κάνουν αξιόπιστα περιλήψεις πρακτικών, μεταφράσεις, παραγωγή κώδικα, σχεδιασμό ημιαγωγών, όσο πάει χρησιμοποιούνται περισσότερο και σε chip design, φαρμακευτική έρευνα, έρευνα για το πώς διπλώνουν και ξεδιπλώνουν οι πρωτεΐνες, διαγνωστικά εργαλεία και πολλά άλλα. Δηλαδή, αυτά επίσης που βλέπετε σε μελέτες που δημοσιεύονται ότι θα επηρεάσουν την εκπαίδευση, την υγεία, τη δικαιοσύνη, τη μεταποίηση, την γεωργία. Αλήθεια είναι όλα, αλλά ήταν αλήθεια και πριν 20 χρόνια. Δηλαδή, όταν βγήκε το web, όταν οι ψηφιακές τεχνολογίες είχαν αρχίσει τα ίδια πράγματα έβλεπε κανείς τότε. Ναι, από τη στιγμή που οι ψηφιακές τεχνολογίες έχουν εισχωρήσει παντού και αυτή που είναι μια μορφή τεχνητής νοημοσύνης, η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη είναι μια μορφή τεχνητής νοημοσύνης, δεν είναι η μοναδική, και η τεχνητή νοημοσύνη είναι μία από τις ψηφιακές τεχνολογίες. Αν κάποιος ερχόταν από έναν άλλο πλανήτη και διάβαζε μόνο τα μέσα ενημέρωσης, θα είχε την εντύπωση ότι η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη είναι μια ομπρέλα που καλύπτει όλες τις ψηφιακές τεχνολογίες. Δεν είναι έτσι. Είναι η αιχμή του δώρατος αυτή τη στιγμή, αλλά είναι από πίσω όλο το δώρη. Δηλαδή, αν δεν είχε δημιουργηθεί το διαδίκτυο, το web, δεν θα υπήρχε παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, γιατί δεν θα υπήρχαν τα δεδομένα πάνω στα οποία θα μπορούσε να εκπαιδευτεί. Μια ενδιαφέρουσα εφαρμογή που ήδη χρησιμοποιείται και έχει ενδιαφέρον σε ό,τι αφορά τις δημοκρατικές διαδικασίες, ιδίως σε μέρες όπως οι σημερινές, που η δημοκρατία γενικά απειλείται παγκοσμίως. Τα συμβούλια πολιτών, αυτά τα digital assemblies, για όσους από εσάς γνωρίζουν το πώς γίνονται,
βοηθάει πάρα πολύ στο να βγάζει κάποια συμπεράσματα από αυτά που λένε οι πολίτες. Δεν παίρνει ο χρόνος να το εξηγήσω αυτό παραπάνω. Για όσους ενδιαφέρονται, μπορείτε να κοιτάξετε τι γίνεται στην Ταϊουάν. Το πρόγραμμα λέγεται Talk to the City. Μιλήστε στην πόλη. Talk to the City. Όπου μπορεί ο κάθε πολίτης να μπει, να πει τη γνώμη του και ένα chat GPT-οειδές μαζεύει τις γνώμες από χιλιάδες και βγαίνουν σαν αστεράκια και μπορείς να δεις trends προς τα που κατευθύνονται και το χρησιμοποιεί αυτό η Ταϊουάν οι δημοτικές αρχές για να πάρουν νέες πρωτοβουλίες. Και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι όπως σε κάθε καινούργια τεχνολογία οι πιο σημαντικές εφαρμογές είναι αυτές που δεν έχουμε ιδέα ποιες θα είναι. Αυτό βέβαια ισχύει και για τις κακές εφαρμογές. Δηλαδή μπορεί να μας βγει κάτι που σήμερα δεν διαφαίνεται. Ποιες είναι οι δυνητικές κακές χρήσεις και απειλές? Πρώτα απ' όλα η παραπληροφόρηση. Αυτό που λένε fake news με στεροειδή. Δηλαδή, είναι πλέον πάρα πολύ εύκολο για κάποιον να χρησιμοποιήσει παραγωγική νοημοσύνη για να βγάλει ψεύτικες ειδήσεις. Αυτό γίνεται ήδη. Δεν είναι κάτι για το μέλλον, όπως οι διάφορες υπαρξιακές απειλές που δεν είναι επί του παρόντος ορατές. Τα deepfakes, δηλαδή βίντεο, βγήκε πρόσφατα. Ο Biden κάλεσε τους πολίτες του New Hampshire να μην ψηφίσουν, να κάνουν αποχή. Μόνο που δεν ήταν ο Biden. Η Taylor Swift βρέθηκε σε ένα βίντεο πορνογραφικού περιεχομένου, μόνο δεν ήταν η Taylor Swift. Και αυτά βέβαια είναι αυτά που βγαίνουν στη δημοσιότητα, γιατί ήταν ο Biden και η Swift. Το τι γίνεται σε γυμνάσια και λύκεια είναι ήδη πάρα πολύ σοβαρό. Αυτοποιημένη παραγωγή παραπληροφόρησης από άτομα, από εταιρείες, από κράτη, από κόμματα. Αυτό έλεγε η Ursula von der Leyen, ότι θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά σε αυτό το μέγα έτος εκλογών. Μπορεί αυτό να ανατρέψει και αποτελέσματα. Ακόμη δεν ξέρουμε πώς να μετράμε. Δηλαδή, το 2016, για όσους θυμούνται, έγινε το Brexit, έγινε η εκλογή του Τραμπ, έγινε το σκάνδαλο της Cambridge Analytica, υπήρξαν ένα σωρό δεδομένα ότι είχε γίνει προσπάθεια να επηρεαστεί το εκλογικό αποτέλεσμα. Ήταν αρκετή αυτή η προσπάθεια για να ανατραπεί? Δεν ξέρουμε. Και ούτε τώρα θα ξέρουμε αν δεν γρήγορα μάθουμε να μετράμε. Επίσης, γίνονται λάθη με δυνητικές σοβαρότερες επιπτώσεις σε ζωές ανθρώπων. Σε αυτό θα επανέλθω αμέσως μετά, γιατί είναι ίσως το πιο σημαντικό. Και ένας λόγος που αποπροσανατολίζει πολλές φορές τέλος πάντων αυτό που γοητεύει τον κόσμο, η συζήτηση περί των υπαρξιακών απειλών, περί ρομπότ που θα εξαφανίσουν τους ανθρώπους κτλ. Είναι ότι μας απομακρύνει από τους άμεσους κινδύνους που αφορούν τις εφαρμογές που είναι εφικτές σήμερα. Και βέβαια υπάρχει το θέμα με τους πολέμους, με τα όπλα. Κάθε τεχνολογία από απαρχής ανθρωπότητας, οι πρώτες εφαρμογές της ήταν στον στρατιωτικό τομέα. Από τα πρώτα μέταλλα ήταν για να φτιάχνουν καλύτερα σπαθιά ή δώρατα. Δεν έχει αλλάξει αυτό. Και σήμερα υπάρχει η δυνατότητα αυτόνομων φωνικών όπλων. Το πιο απλό θα ήταν drones, όχι απλώς τηλεκατευθυνόμενα, αλλά που θα αποφασίζουν αυτά ποιο στόχο θα χτυπήσουν. Και αν θα χτυπήσουν πολίτες, ή αν θα χτυπήσουν άλλους στόχους.
Αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση, έχει ήδη αρχίσει. Πραγματεύεται λίγο η έκθεση των Ηνωμένων Εθνών, αλλά είναι κάτι που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε από τη στιγμή που έχουμε πλέον φωνικά όπλα, όπου δεν υπάρχει άνθρωπος στη διαδικασία. Και κάτι που για μένα είναι μεγαλύτερη απειλή για τη δημοκρατία, πλέον η υπερσυγκέντρωση οικονομικής και πολιτικής ισχύως σε πάρα πολύ λίγες, πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες. Οι γνωστές Big Tech είναι αυτές που σήμερα ελέγχουν όχι μόνο το τι έχει βγει στην παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, αλλά αν δεν κάνουμε κάτι και το τι θα βγει. Γιατί είναι οι μόνες που έχουν την οικονομική δυνατότητα να επιλέξουν ερευνητικές κατευθύνσεις. Απλώς σαν παράδειγμα, για να εκπαιδευτεί το GPT-4, το 4, κόστισε $1 δισεκατομμύριο. Όπως είπε πρόσφατα ο διευθυντής του εργαστηρίου τεχνητής νοημοσύνης του Στάνφορντ, το Στάνφορντ δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει τέτοια πράγματα. Κανένα πανεπιστήμιο στον κόσμο δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Καμία εταιρεία άλλη δεν έχει τη δυνατότητα να επιλέξει τις κατευθύνσεις. Και κάτι πρέπει να γίνει και αυτό. Αλλιώς αυτό αποτελεί μια σοβαρή απειλή για την δημοκρατία. Τώρα, για τα λάθη. Αυτό εμένα με συγκλώνησε και γι' αυτό αποφάσισα να το χρησιμοποιήσω. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς το ξέρετε τι έγινε. Αυτό που έγινε, με λίγα λόγια, είναι τα βρετανικά ταχυδρομεία το 1995, κάπου εκεί, αυτοματοποίησαν ένα σύστημα που έκανε οικονομικούς ελέγχους, χρησιμοποιώντας ένα λογισμικό της Fujitsu. Έτσι, όχι παραγωγική νοημοσύνη, τεχνητή νοημοσύνη, ένα απλό software το οποίο θα μπορούσες και να το ανοίξεις και να το διαβάσεις και αυτά κάτι που δεν μπορεί να γίνει σήμερα. Λοιπόν, το software έβγαλε ότι υπήρχε μια διαφορά μεταξύ εισπράξεων και πωλήσεων. Το 1999, 700 υπάλληλοι κατηγορήθηκαν ότι κλέβανε. Υπήρξαν απολύσεις, χρεοκοπίες, φυλακίσεις, διαζύγια και αυτοκτονίες. Λίγο αργότερα ένας από αυτούς, ονόματι Bates, μάλιστα Alan Bates, καμία σχέση με τον ηθοποιό, οργάνωσε μια προσπάθεια αποκατάστασης, δηλαδή να αποδείξουν ότι είναι αθώοι. Πήρε μέχρι το 2021 για να αποδειχθεί ότι το software έφταιγε. Είχε κάνει λάθος. Από το 2021 με το 2024 η υπόθεση σέρνεται, δεν γίνεται τίποτα. Την πρωτοχρονιά, φέτος, το ITV βγάζει το πρώτο από 4 επεισόδια μιας μίνι σειράς με πρωταγωνιστή τον ηθοποιό που βλέπετε, που έλεγε αυτή την ιστορία που μόλις σας είπα. Αυτό συγκλώνησε, όπως ήταν αναμενόμενο, πολύ καλοφτιαγμένη, τη συνιστώ και σαν σειρά. Και μέσα σε λίγες μέρες, με πρωτοβουλία του Ρίση Σούνακ, ειδικός νόμος που αποκατέστησε αμέσως όλους αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή απαλλάχθηκαν, όσοι ήταν ζωντανοί ακόμη, και τους έδωσε και 75.000 λίρες στον καθένα αποζημίωση για τα δεινά που υπέστησαν. Αυτό, αν δεν πούνε προστατευτικά μέτρα, αν θέλετε, αν δεν γίνει ένα ρυθμιστικό πλαίσιο, μπορεί να γίνεται 1000 φορές τόσο κάθε εβδομάδα. Εάν συστήματα παραγωγικής νοημοσύνης μπουν σε όλους αυτούς τους κρίσιμους τομείς, τους οποίους αναφέραμε νωρίτερα. Και το ερώτημα είναι, θα κάνουμε κάτι ή δεν θα κάνουμε κάτι. Στην έκθεση αυτή των Ηνωμένων Εθνών, μπορείτε να την κοιτάξετε, δεν είναι μεγάλη, είναι καμιά 15 σελίδες.
υπάρχει και η φράση να μην επαναλάβουμε το λάθος που έγινε αφήνοντας τα κοινωνικά δίκτυα να αναπτυχθούν χωρίς κανονισμούς. Το οποίο ισχύει. Όταν βγήκαν τα κοινωνικά δίκτυα, κυριάρχησε η γνώμη των εταιριών ότι αφήστε τα ελεύθερα, θα αυτορυθμιστούν. Αλλά δεν έγινε έτσι. Και το ερώτημα είναι, έχουμε μάθει από αυτό? Θα γίνει κάτι διαφορετικό αυτή τη φορά? Τα μπανάκια υπήρχαν και τότε και για όσους από εσάς ενδιαφέρονται, συνιστώ να ρίξετε μια ματιά στο άρθρο που δημοσίευσε ο Tim Berners-Lee στο Scientific American το 2010. Το 2009 είχαμε εδώ στην Αθήνα το πρώτο συνέδριο Web Science, η επιστήμη του διαδικτύου, με κύριους ομιλητές, τον Tim Berners-Lee, τον Ιωσήφ Σιφάκη, ο Τάσος Οικονόμου ήταν ένας από τους συντονιστές. Ένα χρόνο αργότερα δημοσιεύτηκε αυτό το άρθρο, το οποίο χτυπούσε το καμπανάκι, προβλέποντας ότι έτσι όπως πάμε θα δημιουργηθούν αυτά τα σιλό, οι κλειστές αυλές, παραβίαση προσωπικών δεδομένων, μονοπόλια, και προσέθεσε ότι το διαδίκτυο είναι κρίσιμο όχι μόνο για την ψηφιακή επανάσταση, αλλά και για την ευημερία μας και ακόμα και για την ελευθερία και τη δημοκρατία μας. Ποιος τον άκουσε? Κανείς. Θυμάμαι, έκανα ένα μεταπτυχιακό μάθημα τότε στο Πανεπιστήμιο Πατρών και ένα μάθημα το αφιέρωσε στο άρθρο αυτό. Έκανα το άρθρο. Και όλοι οι φοιτητές μου κάποιοι σήκωσαν τους ώμους. Λένε, εντάξει, ναι, έτσι, σωστά είναι αυτά, αλλά θα τα φτιάξουμε στον δρόμο. Άστο τώρα. Και πρέπει να πω ότι και εγώ συμμερίστηκα τη γνώμη τους τότε. Δηλαδή ότι θα τα φτιάξουμε στον δρόμο. Υπήρχε αυτή τότε η εφορία, η τεχνοαισιοδοξία ότι όλα αυτά θα βγουν σε καλό. Αλλά δεν έγινε έτσι. Αυτή τη φορά είναι σίγουρο ότι θα υπάρξουν κανόνες, θα υπάρξει ρυθμιστικό πλαίσιο. Αυτό είναι πλέον σίγουρο, γιατί και οι ίδιες οι εταιρείες έχουν αλλάξει τώρα το τροπάριό του. Το αφήγημα τότε, αν θυμόσαστε, πήγαινε γρήγορα και δεν πειράζει και ασπάσεις μερικά πράγματα. Αφήστε τα όλα ελεύθερα. Τώρα και οι εταιρείες, οι μεγάλες εταιρείες των πλατφορμών έχουν αλλάξει το αφήγημα. Το αφήγημα τώρα είναι, οι κανονισμοί δεν είναι κακοί για την καινοτομία. Γιατί τότε ήταν αυτό το σλόγγαν, ότι οποιοδήποτε ρυθμιστικό πλαίσιο πνίγει την καινοτομία. Αυτό ποτέ δεν είχε καμία βάση στην πραγματικότητα. Ποτέ. Η φαρμακευτική βιομηχανία είναι μια από δεκαετίες τώρα από τις πιο αυστηρά ρυθμισμένες βιομηχανίες. Δεν μπορείς να βγάλεις ένα φάρμακο στην αγορά αν δεν γίνουν πρώτα ένα σωρό έλεγχοι. Όταν χρειάστηκε να βγει το εμβόλιο mRNA, το έβγαλε σε ρεκόρ χρόνο. Δεν υπάρχει καμία βάση στον ισχυρισμό αυτό. Το αντίθετο, τα αυτοκίνητα, δεν θα ήταν η κατάσταση όπως είναι σήμερα αν δεν υπήρχαν τα φρένα, αν δεν υπήρχε η σηματοδότηση, αν δεν υπήρχε η αδειοδότηση των οδηγών. Δηλαδή, ένα ρυθμιστικό πλαίσιο κάνει τη τεχνολογία πιο ασφαλή, να έχει ο κόσμος εμπιστοσύνη και τη βοηθάει να εξαπλωθεί. Οι μεγάλες εταιρείες παράτησαν το παλιό τροπάριο. Το καινούριο τροπάριο είναι θέλουμε κανονισμούς, αλλά αφήστε μας να τους φτιάξουμε εμείς. Το οποίο σημαίνει να μην έχουμε κανονισμούς. Θυμηθείτε λιγάκι το 2016. Το 2016, μετά το σκάνδαλο της Cambridge Analytica, όλες αυτές οι εταιρείες κάνανε επιτροπές ελέγχου, να ελέγχουν το περιεχόμενο, να μην υπάρχει παραπληροφόρηση κτλ. Έγινε τίποτα? Όχι. Μάλιστα, έκτοτε όλες αυτές οι επιτροπές έχουν διαλυθεί. Ο Elon Musk όταν πήρε το Twitter, τις διέλυσε τελείως. Τις άλλες υπάρχουν, αλλά μόνο στα χαρτιά. Και το λόμπι εναντίον οποιοδήποτε ρυθμιστικού πλαισίου που έχει τη δυνατότητα να επιβληθεί συνεχίζεται.
Και έτσι έχει ξεκινήσει μια παγκόσμια κούρσα πλέον κανονισμών. Από τη στιγμή που έγινε σαφές ότι αυτή τη φορά θα υπάρχουν κανόνες, όλοι θέλουν να προτείνουν τους δικούς τους κανόνες. Αυτό είναι καλό. Αλλά θα δούμε η κατάληξη ποια θα είναι. Στην ίδια αυτή η έκθεση των Ηνωμένων Εθνών θα δείτε έναν κατάλογο όλων των κανονιστικών πλαισίων που είναι στο τραπέζι σήμερα. Το Executive Order του Biden που βγήκε πριν από μερικούς μήνες. Για την Κίνα θα πω κάτι ξεχωριστό. Το Νοέμβριο έγινε η συνάντηση κορυφής στο Bletchley Park, εκεί που ο Τούρινγκ έκανε αυτά που έκανε, με τα συμπεράσματά του. Υπάρχει το Global Partnership για τεχνητή νοημοσύνη, οι αρχές για τεχνητή νοημοσύνη του ΟΣΑ και του G7. Αυτές είναι περίπου ίδιες, γιατί ο ΟΣΑ, όπως έμαθα, δεν το ήξερα, είναι ουσιαστικά η γραμματεία του G7. Όλα αυτά είναι, η λέξη που κυριαρχεί είναι πρέπει. Είναι must ή should. Δεν έχουν καμία δυνατότητα επιβολής. Είναι πώς θα έπρεπε να είναι, να εξελιχθεί, αλλά δεν έχουν τη δυνατότητα επιβολής. Εκτός από δύο. Ένα είναι της Κίνας, η οποία ήταν η πρώτη που το έκανε. Οτιδήποτε είναι για τη μεταποίηση το αφήνει ελεύθερο, αλλά οτιδήποτε είναι να πάει σαν το ChatGPT, παραδείγματι, είναι αυστηρότατα ελεγχόμενο. Γιατί δεν θέλει να έχει τη δυνατότητα να κάνει αυτά που κάνει. Η πράξη για την τεχνητή νοημοσύνη της Ευρώπης, το Ευρωπαϊκή AI Act, που ψηφίστηκε καταρχήν στις 9 Δεκεμβρίου, είναι το μόνο κανονιστικό πλαίσιο στο δημοκρατικό κόσμο που έχει την δυνατότητα επιβολής. Γι' αυτό είναι σημαντικό και θα ήθελα να πω μερικά περισσότερα πράγματα για αυτή την νομοθεσία. Τι κάνει αυτή η νομοθεσία? Κατηγοριοποιεί τις χρήσεις τεχνητής νοημοσύνης σε 4 κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι απαράδεκτες εφαρμογές. Απαγορεύονται από την αρχή. Ποιες είναι αυτές? Κοινωνική βαθμολόγηση, social scoring. Δηλαδή να υπάρχει ουσιαστικά ένα φακέλωμα κάθε πολίτη για το όχι μόνο ποιος είσαι, τι κάνεις, τι γνώσεις έχεις κτλ. Αλλά και ιδεολογικά κατά πόσο είσαι σωστός ή παρεκκλίνεις από αυτό που θα έπρεπε να είναι. Αυτό το κάνει η Κίνα και επίσης εξάγει τις υποδομές για να μπορούν να το κάνουν και άλλες αυταρχικές χώρες ή χώρες με αυταρχικά καθεστώτα. Αυτό, οτιδήποτε τέτοιο απαγορεύεται. Απαγορεύεται η βιομετρική παρακολούθηση, δηλαδή να έχει κάμερες που να μπορούν να αναγνωρίζουν πρόσωπα σε πραγματικό χρόνο, εκτός εάν έχουν με εντολή δικαστική, σε περίπτωση τρομοκρατίας ή κάτι τέτοιο. Απαγορεύεται η ανίχνευση συναισθημάτων, κάτι που είχε αρχίσει να κάνει η Amazon, αν το γνωρίζατε, στο εργατικό προσωπικό, δηλαδή να βλέπουν αν είσαι χαρούμενος, θυμωμένος. Αυτά απαγορεύονται. Υπάρχουν οι εφαρμογές υψηλού κινδύνου, τις κρίσιμες υποδομές, ασφάλεια προϊόντων, υπηρεσίες υγείας, προσλήψεις. Δεν πας να πάει σε ένα δάνειο από την τράπεζα. Δεν επιτρέπεται χωρίς κάποιες προϋποθέσεις να αποφασίσει ένα σύστημα παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης, τεχνητής νοημοσύνης γενικότερα, χωρίς την ανθρώπινη παρεμβολή. Κάτι τέτοιο θα μπορούσε να σου καταστρέψει τη ζωή, το ίδιο και στη δικαιοσύνη. Δηλαδή, αυτό που έγινε στην Αγγλία, στο ταχυδρομείο, να μην ξαναγίνει τώρα, χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη, πουθενά. Σε αυτό υπάρχουν αυστηρές προϋποθέσεις διαφάνειας και ανθρώπινου ελέγχου. Δηλαδή, να υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος θα ελέγξει μετά την απόφαση. Ποιο είναι το πρόβλημα εδώ? Το πρόβλημα είναι ότι η δική μου πρόβλεψη είναι προς το παρόν τουλάχιστον όλες αυτές οι εφαρμογές θα είναι αδύνατες, γιατί επειδή είναι μαύρο κουτί δεν θα μπορεί κανείς να εγγυηθεί ότι δεν κάνουν λάθος ή να ψάξει το που είναι το λάθος.
Αργότερα θα δούμε. Περιορισμένου κινδύνου είναι τα deepfakes και αυτά που λέγαμε νωρίτερα, τα ψεύτικα βίντεο και όλα αυτά. Για αυτά, αυτό που προβλέπεται είναι κάποιο είδους πληροφόρηση του χρήστη ότι έχει χρησιμοποιηθεί τεχνητή νοημοσύνη. Είτε με watermarking, είτε με διάφορες άλλους μεθόδους. Δηλαδή να ξέρεις ότι δεν είναι αληθινό, ότι το έφτιαξε η τεχνητή νοημοσύνη. Βέβαια, αν είναι ανθρωπογενώς κακόβουλο, εκεί υπάρχουν νόμοι για τους οποίους να τιμωρηθεί αυτός που το έκανε. Αλλά να μπορούμε να ξέρουμε, αυτό θα βοηθήσει επίσης και σε ό,τι αφορά εφαρμογές στην εκπαίδευση, πνευματικά δικαιώματα και τα συναφή. Και ελαχίστου κινδύνου είναι τα διάφορα φίλτρα που ήδη χρησιμοποιούνται, παιχνίδια, αυτό που κάνει όλος ο κόσμος σήμερα με το ChatGPT, με το Bard, παίζοντας, ψάχνοντας, συζητούσες νωρίτερα με τον Αντώνη Παπακώστα, ψάχνοντας να σου βγάζει υπότιτλους, καλούς υπότιτλους σε ένα βίντεο γρήγορα και όλα αυτά. Αυτά δεν χρειάζονται. Το χρονοδιάγραμμα είναι ότι το οριστικό κείμενο θα δημοσιευτεί τώρα σε 2-3 μέρες και πλήρως αυτό θα γίνει νόμος το 2026. Και μέχρι τότε η τεχνητή νοημοσύνη θα έχει αλλάξει. Είναι οδηγία ή κανονισμός? Χριστέ. Είναι οδηγία ή κανονισμός? Όχι, κανονισμός είναι. Δύο πράγματα θα αρχίσουν να εφαρμόζονται πιο νωρίς. Σε 6 μήνες, σε ό,τι αφορά τα απαράδεκτα. Αυτό θα αρχίσει πιο γρήγορα. Και σε 12 μήνες για τα μεγάλα συστήματα γενικής χρήσεως. Και αυτό θα αρχίσει σε 12 μήνες. Το πλήρες θα αρχίσει σε... Τώρα, η ελπίδα και η επιδίωξη από ευρωπαϊκής πλευράς είναι ότι αυτό θα ακολουθήσει το δρόμο του GDPR με την έννοια ότι θα το υιοθετήσουν de facto ή de jure οι περισσότερες χώρες του κόσμου. Για την προστασία των προσωπικών δεδομένων την έχουν ήδη υιοθετήσει περίπου 140 χώρες και 22 πολιτείες των ΗΠΑ. Η προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να ακολουθήσει και αυτό ένα παρόμοιο δρόμο. Δεν θα είναι τόσο εύκολο. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι τίποτα δεν θα είναι εύκολο και για να περάσει αυτή η πράξη για την τεχνητή νοημοσύνη χρειάστηκε να ενεργοποιηθεί και η κοινωνία των πολιτών. Δηλαδή στάθηκαν εκατοντάδες επιστολές με πολλές υπογραφές. Μερικοί από εσάς, ξέρω, υπογράψατε τουλάχιστον αυτές στην προετοιμασία των οποίων ήμουν αναμειγμένος και εγώ. Και αυτό βοήθησε στο να περάσει, γιατί μέχρι τελευταία στιγμή πεζόταν αν θα περνούσε ή όχι, λόγω του ισχυρότατου λόμπι των μεγάλων εταιριών, αλλά και με κάποιες δυσκολίες που είχαν οι χώρες μέλη σε ό,τι αφορά π.χ. την παρακολούθηση των πολιτών και τις οποίες έχουν ακόμη. Δηλαδή προχθές έμαθα ότι πέρασε κάτι, δυστυχώς για μένα, αλλά που θα επιτρέπει αναγνώριση προσώπου, όχι σε πραγματικό χρόνο, αλλά σε ήδη υπάρχουσες καταγραφές. Αυτό το θέλουν οι χώρες μέλη. Δεν είναι κάτι, οι εταιρείες δεν τους νοιάζει γι' αυτό, αλλά το θέλουν οι χώρες μέλη. Θα δούμε στο τέλος που θα καταλήξει αυτό. Ζήτησα από την Άνου Μπράτφορντ, που έχει γράψει ένα εξαιρετικό βιβλίο με τίτλο «Οι ψηφιακές αυτοκρατορίες», που πραγματεύεται ακριβώς αυτό το θέμα, να κάνει μια δήλωση για την εκδήλωση σήμερα. Και αυτή είναι η δήλωση, ότι η AI Act αποτελεί ορόσημο το οποίο θα επηρεάσει σημαντικά την ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης και αποτελεί απόδειξη ότι και δημοκρατικές χώρες μπορούν να αποφασίσουν ένα ρυθμιστικό πλαίσιο, γιατί αλλιώς, και αυτό δεν το είπε, αυτό το προσθέτω εγώ, ότι αλλιώς θα ήταν ή πρέπει κανείς να πάει να ζει στην Κίνα για να έχει ρυθμιστικό πλαίσιο, ή αλλιώς το ρυθμιστικό πλαίσιο να το κάνουν οι μεγάλες εταιρείες.
Τώρα, το ευρύτερο γεωπολιτικό πλαίσιο, το οποίο περιγράφει η Άννου Μπράτφορντ στο βιβλίο της πολύ καλά, είναι ότι στο σημερινό κόσμο οι Ηνωμένες Πολιτείες εξάγουν τεχνολογία, η Κίνα εξάγει υποδομές, καλές τιμές, ιδίως στην Αφρική και σε χώρες του παγκόσμιου νότου γενικότερα, και η Ευρωπαϊκή Ένωση προς το παρόν εξάγει κανονισμούς. Δεν εξάγει ούτε υποδομές, ούτε... Αυτό δεν είναι λίγο βέβαια, γιατί επηρεάζει τις αλυσίδες προμηθειών και έχει τη σημασία του, αλλά ο ρόλος της Ευρώπης, που ήταν ο υπότιτλος του τίτλου της σημερινής ομιλίας στο θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, είναι να επιβάλλει τους κανόνες του παιχνιδιού, το οποίο προσπαθεί να κάνει μέσω της τεχνητής νοημοσύνης, προστατεύοντας έτσι και ανθρώπινα δικαιώματα, αλλά αυτό από μόνο του δεν αρκεί. Οι κανονισμοί δεν αρκούν. Χρειάζεται και ανάπτυξη μιας πραγματικής ενιαίας ψηφιακής αγοράς για την τεχνητή νοημοσύνη στην Ευρώπη, κάτι που σήμερα δεν υφίσταται. Και αυτό δεν είχε βγει όταν δέχτηκα να δώσω αυτή την ομιλία. Βγήκε πριν από λίγες μέρες, 24 Ιανουαρίου, communication της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, που προσδιορίζει τις δημόσιες επενδύσεις που θα γίνουν, έτσι ώστε παράλληλα με το κανονιστικό πλαίσιο να δημιουργηθεί και η δυνατότητα να μπορέσουν ευρωπαϊκές εταιρείες και ερευνητικές ομάδες και πανεπιστήμια να συμμετέχουν στην ανάπτυξη παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης και έτσι να μην μείνει αυτό αποκλειστικό προνόμιο των μεγάλων εταιρειών. Χρειάζονται τρία πράγματα για να μπορέσει να το κάνει κανείς αυτό. Χρειάζεται υπολογιστική δύναμη, χρειάζεται δεδομένα και χρειάζεται ανθρώπινο δυναμικό. Και οι δράσεις που προτείνονται αποσκοπούν στο να επιτύχουν ακριβώς αυτά τα τρία πράγματα. Μεταξύ αυτών και η δημιουργία ενός μεγάλου γλωσσικού μοντέλου, το οποίο θα μπορεί να χειρίζεται όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες, έτσι ώστε πραγματικά να υπάρξει μια ενιαία ευρωπαϊκή αγορά δεδομένων. Αυτά όλα θα αρχίσουν να γίνονται το 2000, εδώ λείπει κάποιες εικόνες, αλλά δεν πειράζει. Για να κλείσω, υπάρχει ένα δεύτερο βιβλίο το οποίο συνιστώ ενθέρμος, και αυτό βγήκε πριν από λίγους μήνες, του Ντάρον Ασέμογλου. Ο Ντάρον Ασέμογλου, μερικοί από εσάς τον ξέρετε από το βιβλίο του «Πώς αποτυγχάνουν τα έθνη». Μαζί με τον Τζόνσον έγραψε το βιβλίο με τίτλο «Δύναμη και πρόοδος», «Power and Progress». Και έρχομαι τώρα στο βασικό ερώτημα. Θα υπηρετήσει η τεχνητή νοημοσύνη την ανθρωπότητα ή όχι? Αυτό που δείχνουν οι Ασέμογλου και Τζόνσον είναι ότι σε όλη την ιστορία η τεχνολογική πρόοδος από μόνη της δεν έφερε ποτέ, δεν υπηρέτησε ποτέ από μόνη της νομοτελειακά την ανθρωπότητα. Παραθέτει μεγάλο αριθμό παραδειγμάτων. Δηλαδή, στην αγροτική εποχή, όταν έγιναν οι πρώτοι μήλοι που άλεθαν το σιτάρι και κάναν αλεύρι, αντί να το κάνει ο καθένας με το χέρι, δεν βελτίωσαν τις συνθήκες για τους αγρότες της εποχής, που ήταν 90% του πληθυσμού. Γιατί δεν τη βελτίωσαν? Γιατί τους μήλους τους είχε ή ο άρχοντας της περιοχής, ο Τσιφλικάς ας πούμε, ή η Εκκλησία. Μόνο τα τελευταία 250 χρόνια υπάρχουν παραδείγματα που η τεχνική πρόοδος πράγματι έφερε ευημερία στην κοινωνία, στους πολλούς. Στην βιομηχανική εποχή,
όταν η τεχνολογία της φαντουργίας ήρθε. Οπότε τι έγινε, έφυγε από τα χωριά που υπήρχαν αυτοί που είχαν αργαλιούς και πήγε σε μεγάλα εργοστάσια η φαντουργία στην πόλη. Βελτίωσε αυτό τη ζωή των ανθρώπων? Όχι. Οι συνθήκες εργασίας ήταν χειρότερες κατά πολύ και οι ώρες εργασίας και η ζωή, η ποιότητα ζωής στην πόλη ήταν πολύ, πολύ χειρότερη. Και κάτι που είναι ίσως πιο τρομακτικό. Στην ψηφιακή εποχή, καθ' όλη τη διάρκεια του 20ου αιώνα, δηλαδή πριν αρχίσει η ψηφιακή εποχή, υπάρχει μία σύγκληση οικονομικών ανισοτήτων. Τα πράγματα πήγαιναν λίγο καλύτερα και μέσα στις ίδιες κοινωνίες και μεταξύ πλουσίων χωρών και φτωχών χωρών. Αυτή η σύγκληση έχει ανατραπεί στις αρχές του 20ου αιώνα, δηλαδή ταυτόχρονα με την άνθηση των ψηφιακών τεχνολογιών. Και το βρίσκω αυτό πολύ σοβαρό, γιατί θυμάμαι τον εαυτό μου να μιλάει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο τότε, δηλαδή τότε πότε, το 1993-1994, όταν βγήκε το παγκόσμιος ιστός, και λέγαμε ότι αυτό θα βοηθήσει τη σύγκληση, πώς το λένε, η εξ αποστάσεως εκπαίδευση θα είναι προσιτή σε φτωχά μέρη του κόσμου, σε όλη την κοινωνία. Οι τράπεζες θα δίνουν μικροδάνεια μέσω ψηφιακών λογαριασμών και όλα αυτά. Δηλαδή ότι η Αραβική Άνοιξη μας έκανε να πιστεύουμε ότι τα κοινωνικά μέσα θα βοηθούσαν τη δημοκρατία ακόμη και σε χώρες όπου δεν υπήρχε. Από τότε μέχρι σήμερα οι ανισότητες συνεχίζουν να αυξάνουν. Και όπως ξέρουμε, όταν αυξηθούν πάνω από ένα ορισμένο σημείο, απειλείται και η ίδια η δημοκρατία. Αυτό μας διδάσκει η ιστορία. Αν δεν πάρθουν τα κατάλληλα μέτρα, αν δεν οργανωθούν πολιτεία και κοινωνία των πολιτών, αν δεν γίνει αποδεκτό ένα ρυθμιστικό πλαίσιο, αν δεν γίνουν αποδεκτές guidelines, πώς το είδα αυτό, προστατευτικά στιθέα, είναι η επίσημη ελληνική μετάφραση, τότε όλα δείχνουν ότι αν αφαιθεί έτσι αχαλήνωτη η τεχνητή νοημοσύνη, τα πράγματα θα γίνουν χειρότερα και όχι καλύτερα. Βέβαια, αυτό δεν είναι απαραίτητο να γίνει και τελειώνω. Αυτό που νομίζω είναι εμφανές και από τα βιβλία και από εργασίες που έχουν δημοσιευθεί είναι ότι δεν υπάρχει τίποτε νομοτελειακό. Είναι μια ισχυρότερη τεχνολογία, αλλά εάν δεν φροντίσουμε εμείς με τη γενική έννοια, δεν θα έχουμε θετικά αποτελέσματα. Οι επιλογές έρευνας και ανάπτυξης, καθώς και το σχετικό κανονιστικό πλαίσιο, πρέπει να στοχεύουν στο να κάνουν τα ωφέλη της τεχνητής νοημοσύνης προσιτά σε όλους και μέσα στις κοινωνίες και μεταξύ βορρά και νότου, και να ελαχιστοποιούν τους κινδύνους. Να τους απαλείψουν δεν μπορούν, να τους ελαχιστοποιούν. Είναι ανεύθυνο να αφαιθούν αυτές οι αποφάσεις στα χέρια ενός πολύ μικρού αριθμού πολύ μεγάλων εταιριών. Και το τελευταίο σχόλιο είναι ότι να μην ξεχνάμε, αυτό το είχε πρωτοπεί ο Tim Berners-Lee τότε όταν χτύπησε το καμπανάκι, ότι αυτές οι τεχνολογίες δεν είναι φυσικά φαινόμενα. Δεν είναι δηλαδή κάτι που έρχεται από τη φύση. Έχει τα καλά του, έχει και τα κακά του. Τι να κάνουμε, πρέπει να προστατευτούμε από τα κακά του και να εκμεταλλευτούμε τα καλά του. Είναι ανθρώπινα τεχνουργήματα, homo faber, ο άνθρωπος κατασκευαστή. Εμείς τα φτιάχνουμε. Δεν υπάρχει κανένας λόγος
να φτιάξουμε κάτι και μετά να ψαχνόμαστε πόσα κακά θα κάνει και πόσα καλά θα κάνει. Πρέπει από την αρχή, δηλαδή το οποίο έγινε με τα κοινωνικά δίκτυα. Στα κοινωνικά δίκτυα σήμερα, αν κοιτάξετε τις τελευταίες μελέτες και δημοσκοπήσεις, περίπου οι μισοί άνθρωποι λένε ότι είναι καλά, ότι υπηρέτησαν την ανθρωπότητα και οι άλλοι μισοί λένε ότι όχι, είναι βλαβερά. Ας το δεχθούμε αυτό. Γιατί να δεχθούμε ότι φτιάχνουμε κάτι και το μισό θα μας βγει αρνητικό και μόνο το μισό θετικό, αφού εμείς το φτιάχνουμε. Ας φροντίσουμε από την αρχή η τεχνολογία αυτή, η οποία είναι ακόμη στα σπάργανα, να υπηρετήσει πραγματικά την ανθρωπότητα. Πολύ τον κύριο Μητακίδη. Θα έχετε την ευκαιρία να του θέσετε τις ερωτήσεις σας, όπως και εγώ, και να δούμε και αμέσως μετά αν μπορούμε να φέρουμε και ερωτήσεις από το διαδίκτυο. Θα μας πει λίγο ο κύριος Παπακώστας. Ευχαριστώ και εγώ τον κύριο Μητακίδη. Η συνήθεια που έχουμε είναι να γίνεται μία ερώτηση από το ακροατήριο και μία ερώτηση από το διαδίκτυο. Όσοι θέλουν να πάρουν το λόγο από το διαδίκτυο, τους καλώ να σηκώσουν το χέρι που υπάρχει στο Zoom, ώστε να ξέρουμε ποιοι θέλουν να ζητήσουν το λόγο. Κύριε Οικονόμου, εσείς συντονίζετε το... Ξεκινάτε. Ωραία. Κύριε Παπακώστα, θα ξεκινήσω εδώ από το ακροατήριο. Ας μην εκμεταλλευτώ τη δυνατότητα που έχω εγώ να προηγηθώ. Ας δώσω το λόγο σε εσάς. Και εσείς. Να κάνει ερώτηση, πρέπει να είναι στο μικρόφωνο μόνο. Ναι, ευχαριστώ. Να έρθει στο μικρόφωνο. Ναι, γιατί δεν θα ακούσουν το διαδίκτυο. Ελάτε. Ελάτε. Και να το βάλουμε και εδώ πέρα. Λαθερία. Εδώ. Εδώ. Ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ. Πολύ φασαρία. Πολύ φασαρία, τι να κάνουμε. Να το ξέρω, δεν θα έκανα ερώτηση. Καταρχήν, ευχαριστώ ιδιαίτερα για την πολύ ωραία διάλεξή σας. Πέτρος Στάγκος λέγομαι, είμαι καθηγητής νομικής Θεσσαλονίκης. Ήμασταν συμμαθητές κάπου, Τώρα. στο Κοραή, μαζί με τον Σύμβολο των Πετσασσών. Τι μου λέτε, είστε τόσο μεγάλος όσο εγώ. Είμαστε ακριβώς την ίδια ηλικία. Τώρα. Αλλά εσείς φύγατε μετά. Φύγατε. Μάμα, πήγα στο δημόσιο. Χαίρομαι πάντως που έστω που μετά από τόσα χρόνια υπό αυτές τις συνθήκες ξαναβρισκόμαστε. Το Δεκέμβριο είχαμε κάνει στην Θεσσαλονίκη, το Πανεπιστήμιο έχει ιδρύσει ένα κέντρο για τον Ευρωπαϊκό Νομικό Πολιτισμό. Είμαι πρόεδρος, τελείωσε η θητεία μου όμως, αλλά το Δεκέμβριο, και οργανώσαμε ένα συνέδριο ιδιωτικότητα στην ψηφιακή εποχή. Αν ήξερα ότι είστε διαθέσιμος, θα σας είχα καλέσει, αλλά πιθανόν να δώσω κάποια συνέχεια. Να δοθεί κάποια συνέχεια στο μέλλον. Ναι. Ήθελα να σας ρωτήσω όμως, στην τελική φάση της επεξεργασίας του κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από δημοσιογραφικές πληροφορίες μάθαμε, από τη Le Monde και από τέτοιες εφημερίδες, ότι υπήρχε μια ισχυρή αντίσταση κρατών για θέματα αρχής και πρωτοστατούσε η Γαλλία. Η Γαλλία του Προέδρου Μακρόν. Είναι έτσι. Ταυτόχρονα υπήρχαν ειδήσεις πάλι στον τύπο ότι η Γαλλία προνομιακά θα δώσει χρήματα από τον κρατικό προπολογισμό για να φτιαχτούν εταιρείες τεχνητής νοημοσύνης. Μιλούσαν για μια Mistral, έτσι, την εταιρεία Mistral και κάποιες άλλες. Και ότι αυτό δηλαδή η Γαλλία θα ηγηθεί μεμονωμένα όμως, έτσι, εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτής της προσπάθειας. Και ήθελα να σας ρωτήσω, αυτό είναι εφικτό? Δηλαδή, ένας κατακαιρματισμός στην Ευρώπη, να βγει μια Γαλλία μπροστά για τους δικούς της λόγους. Αν μπορείτε να μας εξηγήσετε, θα είναι πολύ θετικό αυτό. Είναι εφικτό όμως αυτό? Ευχαριστούμε πολύ. Η σύντομη απάντηση είναι όχι, αλλά στο τελευταίο σας ερώτημα, αν μπορεί να γίνει μια γαλλο-γαλλική εταιρεία με παγκόσμια εμβέλεια, όχι.
Αλλά στα άλλα που είπατε, η απάντηση είναι ότι έτσι κάπως έγινε. Δηλαδή, όταν είδαν οι αμερικανικές μεγάλες εταιρείες ότι το lobbying δεν έβγαζε αποτελέσματα στο Κοινοβούλιο και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, γύρισαν στα κράτη-μέλη. Λοιπόν, η Mistral είναι μια εταιρεία της οποίας ηγείται ο Cedric O. Πρώην, ακριβώς. Και έχει, τους πάντων, είναι φίλος του Μακρόν. Ο Cedric O ίδρυσε ένα ειδικό γραφείο στις Βρυξέλλες από πολύ πριν. Ήταν πολύ καλά προετοιμασμένο το lobbying και κατά κάποιον τρόπο, δηλαδή, το lobbying έφυγε από το Ευρωκοινοβούλιο που δεν έβγαζε άκρη και μετατέθηκε στις χώρες μέλη, δύο χώρες μέλη κυρίως, τη Γαλλία και τη Γερμανία. Αντίστοιχα, για να μην μακρηγορώ, στην Γερμανία υπάρχει μια εταιρεία που λέγεται ΑΛΕΦ-ΑΛΦΑ, που έπαιξε περίπου τον ίδιο ρόλο. Οπότε, ναι, κάπως έτσι συνέβη. Ναι, είναι παραγωγική εταιρεία. Βέβαια, ακόμη δεν έχει βγάλει τίποτε στην αγορά. Αλλά είναι μια μεγάλη προσπάθεια, έχει γίνει μια μεγάλη επένδυση και γιατί όχι, η Mistral να αναδειχθεί, αλλά σε ευρωπαϊκό πλαίσιο, σε μια ενιαία αγορά δεδομένων. Γιατί αν δεν υπάρξουν αυτά, ούτε η Mistral θα μπορέσει να εκπαιδεύσει τα προϊόντα της. Ένα. Και δύο, να μην ξεχνάμε ότι η Mistral, οποιαδήποτε Mistral, δεν μπορεί να κάνει τίποτε αν δεν πάρει ειδικούς ημιαγωγούς. Η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη χρειάζεται ειδικούς ημιαγωγούς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή παράγονται από την NVIDIA και από την Taiwan. Δεν υπάρχει η δυνατότητα στην Ευρώπη. Οπότε θα εξαρτάται και θα συνεχίσει να εξαρτάται αν δεν προχωρήσουν τα πράγματα σε ευρωπαϊκό πλαίσιο. Πριν δώσω το λόγο σε ερώτηση από το διαδίκτυο, ας μου επιτρέψει ο κύριος Παπακώστας να κάνω μια επέκταση σε αυτά που μόλις τώρα είπατε. Είπατε για τους επεξεργαστές που χρειάζονται, όμως υπάρχει και το ζήτημα των βάσεων δεδομένων. Δηλαδή, από πού η γενικευμένη παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη αντλεί τα δεδομένα για να εκπαιδευτεί και να παρουσιάζει τις διαλεκτικές ικανότητες που παρουσιάζει. Και εκεί νομίζω ότι το τοπίο είναι αρκετά ασαφές και εκεί νομίζω ότι υπάρχει μια άγνοια για το πού έχουν εκπαιδευτεί ήδη υπάρχουσες γενικευμένες τεχνητές νοημοσύνες όπως είναι το ChatGPT και εκεί δεν θα υπάρξει μια μεγάλη συζήτηση για το πού θα καταλήξουμε, στο μοντέλο, στο γλωσσικό μοντέλο ή σε αυτόν ποιος θα έχει δηλαδή την κυριότητα, αυτός που έχει τη βάση δεδομένων ή αυτός που έχει το μοντέλο. Χρειάζονται και τα δύο. Υπάρχει, μάλιστα σκέφτηκα να το χρησιμοποιήσω σε μια διαφάνεια, υπάρχει μια εικόνα που λέει πώς βλέπει το ChatGPT τον κόσμο και έχει ένα παγκόσμιο χάρτη μόνο που είναι παραμορφωμένος. Η Αμερική είναι πελώρια και η Ευρώπη, η Ασία, ο υπόλοιπος κόσμος είναι σμικρινμένος. Γιατί τα δεδομένα είναι, καταρχήν είναι όλα στα αγγλικά, είναι λίγα τα κομμάτια που αφορούν γλώσσες. Και ναι, υπάρχει μια παραμόρφωση το οποίο βέβαια κάνει και μια σχετική μετατόπιση ισχύως. Η Ευρώπη, αν είναι να σταθεί στα πόδια της σε αυτό, χρειάζεται και ευρωπαϊκές βάσεις δεδομένων και αυτό υποτίθεται ότι θα το καταφέρουν τα European Data Spaces, αλλά ταυτόχρονα και οι άλλοι δύο παράγοντες, η υπολογιστική δύναμη και το ανθρώπινο δυναμικό, όπου εκεί το σλόγγαν είναι attract, train, retain, δηλαδή να προσελκύσεις, να εκπαιδεύσεις και να κρατήσεις. Κύριε Παπακώστα, θέλετε να μας δώσετε μία ερώτηση από το διαδίκτυο? Ναι, έχουμε δύο ερωτήσεις, μία από τον κύριο Ποποτά και μία από τον Παναγιώτη Λεβαντή.
Νομίζω ότι ο κ. Παναγιώτης Αλαβαντής θέλει να πει κάτι όσον αφορά τα πνευματικά δικαιώματα που έχει σχέση με την παρέμβαση που κάνατε, κύριε Μητακίδη. Οπότε, ας μου επιτρέψει ο κ. Ποποτάς να δώσω πρώτα στον Αλαβαντή και μετά στον Κώστα. Παναγιώτη, έχεις το λόγο. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ, Αντώνη. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Μητακίδη. Είναι μια από τις πολύ ωραίες ομιλίες, όπως μας είχε κάνει και πριν από λίγα χρόνια στο μεγάλο συνέδριο που είχαμε για το μέλλον των γνωστικών επαγγελμάτων. Το Σεπτέμβριο είχαμε μία εκδήλωση με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα μετάφρασης, όπου ακριβώς εκεί συζητήθηκε το θέμα η εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στη μετάφραση. Και εκεί αναφέρθηκε μία φράση. Η εκπαίδευση όλων αυτών των μοντέλων που συμβάλλει και στην καλυτέρευση της διάθεσης, μάλλον συμβάλλει στη διάθεση καλύτερων, εργαλείων για την τεχνητά υποβοηθούμενη μετάφραση, να μην πω αυτόματη μετάφραση. Και εκεί αναφέρθηκε το εξής. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη κλοπή δικαιωμάτων πνευματικής ιδιοκτησίας παγκοσμίως. Δηλαδή όλα αυτά τα μοντέλα έχουν εκπαιδευτεί με βάση στοιχεία, με βάση δεδομένα, τα οποία δεν ανήκαν ούτε στη Microsoft, ούτε στη Google, ούτε στις άλλες εταιρείες και για τα οποία δεν έχουν πληρώσει ούτε cents. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ευχαριστώ πολύ. Να κάνω μια μικρή συμπλήρωση ότι αυτόν τον ασκότο όλου τον έχουν ανοίξει ήδη οι New York Times, αν δεν κάνω λάθος, οι οποίοι έχουν κάνει αγωγή στην OpenAI και ζητούν αποζημίωση για τη χρήση που έχουν τεκμέρι ότι δίνει απαντήσεις εκπαιδευόμενοι από κείμενα των New York Times. Και οι δύο αυτές τοποθετήσεις είναι απόλυτα σωστές. Ήδη υπάρχει, δεν είναι μόνο η New York Times, ήδη υπάρχουν μηνύσεις και διαδικασίες που έχουν αρχίσει για την προστασία των δικαιωμάτων των δεδομένων. Σε αυτό ο κύριος Αλαβαντής έχει απόλυτο δίκιο. Να προσθέσω ότι δεν είναι μόνο αυτά που παίρνουν από υπάρχουσες πηγές, είναι και ότι συνεχίζουν να αντλούν δεδομένα από όλα αυτά τα εκατομμύρια κόσμου που παίζει με το ChatGPT. Ο καθένας από εσάς που παίζει με αυτό το πράγμα προσφέρει πολύτιμα δεδομένα στις εταιρείες αυτές. Η Ιταλία επίσης μήνυσε το OpenAI για κατάχρηση δεδομένων. Είναι ένας πελώριος τομέας αυτός, ο οποίος δεν καλύπτεται από την πράξη τεχνητής νοημοσύνης, αλλά καλύπτεται από υπάρχουσες νομοθεσίες και σίγουρα θα πρέπει τώρα να γίνουν οι αντίστοιχες νομικές κινήσεις. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση από εδώ? Βεβαίως. Ελάτε. Παραλέα. Κύριε Μητακίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ομιλία σας. Εγώ ονομάζομαι Κουβάζος Κωνσταντίνος, εργάζομαι στο Υπουργείο Εσωτερικών και είμαι υποψήφιος συντάκτης των Διεθνών Σχέσεων. Τώρα, η ερώτηση που θα σας κάνω είναι η εξής. Είδαμε ότι το European Act, το κανονισμό που ετοιμάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ως επιτοπλίστων αφορά τη ρύθμιση στα LLM, στα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Τι γίνεται σε άλλες εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, οι οποίες μπορεί πέρα από τη λογοκλοπή να έχουν μεγαλύτερες επιπτώσεις στην ανθρώπινη ζωή, όπως ας πούμε η αυτόνομη οδήγηση, ή όπως είπατε και πριν στην ομιλία σας, τα μαχητικά drone. Δηλαδή, αν πούμε ένα αυτοκίνητο, το οποίο οδηγείται μέσω αυτόνομης οδήγησης, που σκοτώσει κάποιον. Ποιος θα φταίει? Θα φταίει ο προγραμματιστής, θα φταίει ο κάτοχος του αυτοκινήτου, θα φταίει ο πεζός που ήταν πάει στάνταρ στο πεζοδρόμιο και τράκαρε, ή αντίστοιχα με τα μαχητικά drone. Ένα drone επιλέξει να βομβαρδίσει αμάχους. Ποιος θα φταίει? Θα φταίει ο στρατός εκείνης της χώρας, εκείνη η χώρα, θα φταίει το drone, ο προγραμματιστής του drone. Αυτό είναι σαν ηθικό δηλαδή προγραμματισμό. Ευχαριστώ πολύ. Υπάρχει σχετική οδηγία βέβαια γι' αυτό.
Ορίστε. Πρόταση οδηγίας. Υπάρχει πρόταση οδηγίας για την οδικοπρακτική ευθύνη, η οποία έχει ξεχαστεί λίγο. Υπάρχει παράλληλα με τον κανονισμό, για την AI Act, υπάρχει και μία πρόταση οδηγίας η οποία αφέθηκε λίγο στην άκρη. Ένα λεπτό να τα βάλουμε λίγο, γιατί η ερώτηση είχε δύο σκέλη. Το ένα ήταν ότι το AI Act ελέγχει, βάζει ρυθμιστικό πλαίσιο για την παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη. Τι γίνεται με άλλες εφαρμογές. Ναι. Εκεί αυτό που είπατε δεν είναι σωστό. Δηλαδή, το AI Act καλύπτει όλη την τεχνητή νοημοσύνη. Το AI Act άρχισε να γράφεται πολύ πριν εμφανιστεί η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη και ενσωμάτωσε με τα κομμάτια που αφορούν τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα και τα μοντέλα βάσης. Οπότε το AI Act καλύπτει και τις άλλες μορφές τεχνητής νοημοσύνης που δεν είναι παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη. Το άλλο που είπατε, και έχετε απόλυτο δίκιο, η AI Act δεν καλύπτει στρατιωτικές εφαρμογές, γιατί θεσμικά η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν μπορεί να μπει σε αυτά τα χωράφια. Αυτά είναι χωράφια των εθνών κρατών. Και εκεί αυτή η Επιτροπή των Ηνωμένων Εθνών μπαίνει σε αυτά ως όφελε, αλλά μην περιμένετε πολλά πράγματα. Δηλαδή, τα Ηνωμένα Έθνη είναι τα Ηνωμένα Έθνη. Θα βγάλουν κάποια έκθεση. Πιο σημαντική ήταν η συνάντηση που έγινε μεταξύ Biden και Xi, που συμφώνησαν να συζητήσουν τέτοια θέματα. Αλλά μόνο από διακρατικές συμφωνίες έχουμε να περιμένουμε κάτι στον τομέα αυτό. Και κάτι ακόμη, ότι οι μεγαλύτεροι από εσάς ίσως να θυμούνται ή να έχουν δει κάποιες αναφορές σε αυτό που είχε πει ο Eisenhower στην αποχαιρετιστήρια ομιλία του όταν έφυγε από τον Λευκό Οίκο, ότι πρέπει να δώσουμε προσοχή στη δημιουργία ενός πελώριου συμπλέγματος βιομηχανιών και άμυνας. Military Industrial Complex. Σήμερα έχουμε κάτι που, τους πάντων, αν αντικαταστήσετε τις εταιρείες της εποχής με τις μεγάλες εταιρείες, τις ψηφιακές εταιρείες, είναι όλες, συνεργάζονται με το Πεντάγωνο στην ανάπτυξη οπλικών συστημάτων. Όχι αναγκαστικά αυτόνομων φωνικών συστημάτων, αλλά οπλικών συστημάτων. Και εκεί ο μόνος τρόπος να αντιμετωπιστεί αυτό είναι με διακρατικές συμφωνίες. Η AI Act δεν έχει επιρροή σε αυτό. Έχουμε κάποια άλλη Έχουμε μία ερώτηση από το διαδίκτυο. Έχουμε μία ερώτηση από το διαδίκτυο. Ο κύριος Πόποτας θέλει. Κώστα, έχεις το λόγο. Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Μητακίδη. Ήταν εξαιρετικά κατατοπιστικός. Θα μου επιτρέψει να χρησιμοποιώ κατά καιρούς δεν ξέρω αν θα έχει διαθέσιμο το PowerPoint. Ναι, θα είναι. Θα μου επιτρέψετε ένα μικρό σχολιασμό στην ερώτηση του Πέτρου Στάγκου, τον οποίο χαιρετώ. Είμαστε παλιοί συνάδελφοι από ένα κέντρο που κάναμε έρευνα στην νομική πληροφορική, εγώ, ο Πέτρος, στα ευρωπαϊκά του. Για να προσθέσω λίγο στο σχολιασμό τόσο του Πέτρου όσο και του κ. Μητακίδη, για να πω καταρχήν ότι η συμφωνία που έγινε στο πλαίσιο του τριλόγου δεν έχει ολοκληρώσει ακόμη την AI Act, την πράξη τεχνητής νοημοσύνης. Και μάλιστα, σύμφωνα με το κείμενο που διέρευσε πρόσφατα, που θα υποβληθεί στο Κορεπέρ μεθαύριο, και για να επιδώσω αυτό τους φόβους του Πέτρου και τις φήμες που υπάρχουν, φαίνεται ότι η Γαλλία όντως, όπως έκανε και στη διάρκεια της προεδρίας της, ενεργοποιείται για να επιτύχει μια μειοψηφία των 4 μελών που θα μπορούσαν να μπλοκάρουν την AI Act. Τώρα,
θα προσθέσω ίσως ότι αμέσως μόλις έγινε η συμφωνία του Τριλόγου, η Επιτροπή για την Τεχνητή Νοημοσύνη του Συμβουλίου της Ευρώπης δημοσιοποίησε επίσης το σχέδιο συμφωνίας, το οποίο προβλέπει μια πολύ ευρύτερη κάλυψη και διακυβέρνηση της τεχνητής νοημοσύνης. Έχει ενδιαφέρον να το διαβάσετε και αυτό. Βγήκε στην δημοσιότητα της 18 Νοεμβρίου, προφανώς υποκινούμενο από την πρωτοβουλία της Συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και βεβαίως υπάρχει ένα ζήτημα μέσα στο κείμενο το οποίο διέρευσε, το οποίο θα θέσω υπόψη του κυρίου Μητακίδη για σχολιασμό, γιατί αρχικά υπήρχε το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Τεχνητής Νοημοσύνης, το οποίο προβλεπόταν να λειτουργεί σαν ρυθμιστικό όργανο, γιατί τα κράτη-μέλη δεν προβλεπόταν να έχουν ρυθμιστικό ρόλο σε αυτό το πλαίσιο. Στο αρχικό σχέδιο της Επιτροπής, η Προεδρία του Συμβουλίου προβλεπόταν να είναι της Επιτροπής και προβλεπόταν επίσης να συμμετέχει ως μέλος ο Ευρωπαίος Επόπτης Προστασίας Δεδομένων. Στο σχέδιο τώρα που φαίνεται θα υποβληθεί μεθαύριο σε έγκριση από το Κορεπέρ και φαντάζεστε ότι θα πάρει πολύ περισσότερο χρόνο μέχρι ότου δημοσιευτεί, η Επιτροπή δεν προεδρεύει πλέον, αλλά προεδρεύει αορίστως ένα κράτος μέλος και στη συνέχεια ο Ευρωπαίος Επόπτης συμμετέχει απλώς ως παρατηρητής. Και έχουν συσταθεί διάφορα σώματα εκπροσώπων της βιομηχανίας, τα οποία θα κάνουν μια σύνθετη γραφειοκρατία, την οποία δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσει να λειτουργήσει προωθητικά προς την τεχνητή νοημοσύνη ή όχι. Το να συμμετέχουν, δηλαδή να πρέπει να λαμβάνει υπόψη τις γνώμες διαφόρων μελών και να δεσμεύει την δυνατότητα της Επιτροπής να προωθεί ακόμη με εκτελεστικούς κανονισμούς όπως προβλέπεται την τεχνητή νοημοσύνη, για μένα φαίνεται να είναι μια οπισθοχώρηση στο όλο ζήτημα. Δεν ξέρω ποια είναι η αίσθηση του κ. Μητακίδη. Πρώτα απ' όλα να πω ότι τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμη και απαιτείται η εγρήγορση της κοινωνίας των πολιτών. Δηλαδή, ανέφερα διάφορες επιστολές, υπογραφές που εστάλησαν και είχαν αποτέλεσμα. Θα χρειαστούν και άλλες. Οπότε η διαδικασία πράγματι δεν έχει τελειώσει. Το τελικό κείμενο δεν θα είναι έτοιμο πριν από τον Απρίλιο. Και μετά πάλι θα έχει τελειώσει, γιατί πρέπει να βγουν τα εναρμονισμένα πρότυπα, harmonized standards. Θα κάνουν μεγάλη διαφορά. Επίσης, η στελέχωση του AI Office, που αυτή τη φορά, σε αντίθεση με το GDPR, η εφαρμογή, η επιβολή δεν θα είναι στις χώρες μέλη, αλλά θα έχει και έναν κεντρικό πυλώνα. Πώς ακριβώς θα γίνει αυτό. Τίποτε από αυτά δεν είναι τελειωμένο. Απλώς έγινε ένα πάρα πολύ σημαντικό πρώτο βήμα, γιατί αν δεν είχε πάρθει αυτή η απόφαση στις 9 Δεκεμβρίου, δεν θα ήμασταν τώρα εδώ να ανησυχούμε, και έχετε απόλυτο δίκιο, ότι στο δρόμο θα τεθούν και άλλα εμπόδια, θα είχε τεθεί ήδη το εμπόδιο. Ο δρόμος είναι ακόμη μπροστά. Έχουν γνώση και οι φύλακες, δηλαδή των ευρωπαϊκών θεσμών, αλλά θα χρειαστεί και η αρρωγή της κοινωνίας των πολιτών. Σε ό,τι αφορά το Συμβούλιο της Ευρώπης, επειδή πρόκειται να πάρθει μια απόφαση και εκεί, η οποία θα έχει το βάρος της, κυκλοφορεί τώρα μια ανοιχτή επιστολή που συλλέγει υπογραφές. Τουλάχιστον ο κύριος Παπακώστας την υπέγραψε. Το ξέρω γιατί εγώ την έστειλα και μου είπε ότι την υπέγραψε. Δηλαδή πρέπει όλοι μας να βοηθήσουμε έτσι ώστε στο τέλος, ειδικά τα θέματα όπου οι χώρες μέλη και όχι εταιρείες έχουν, εκεί δεν νομίζω ότι θα μπορέσουμε να καταφέρουμε πολλά πράγματα. Δηλαδή σε ό,τι αφορά τις παρακολουθήσεις, σε ό,τι αφορά το biometric surveillance, αλλά σε ορισμένα από τα άλλα ευελπιστώ ότι θα υπάρξει κάτι το οποίο θα είναι
θετικό. Μπορώ να προσθέσω απλώς για την απάντηση, επειδή συγγνώμη που παρενέβη απρόσκλητος κάποια στιγμή, θα υπενθυμίσω απλώς ότι υπάρχει συμπληρωματικά προς τον κανονισμό από τον Σεπτέμβριο του 2022 πρόταση οδηγίας για την αδικοπρακτική ευθύνη σε περίπτωση βλαβών οι οποίες προκαλούνται από εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Η Επιτροπή δηλαδή έχει καλύψει αρκετά τον τομέα προβλεπτικά, θα έλεγα. Ελπίζω να παραμείνει σε αυτό το επίπεδο. Ευχαριστώ. Έχουμε άλλη ερώτηση από εσάς, εδώ από το κοινό. Κύριε Παπακώστα, έχουμε από το διαδίκτυο. Έχω κάτι. Ναι, η κυρία Κοσμά, η Ελένη Κοσμά θέλει να κάνει μια ερώτηση. Κυρία Κοσμά, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Κύριε Μητακίδη, Καλησπέρα. ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίασή σας. Ήταν εξαιρετική και πάρα πολύ συνοπτική. Εγώ έχω να κάνω μια ερώτηση. Είμαι αρχικά μεταπτυχιακή φοιτήτρια στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Η ερώτηση που έχω να κάνω αφορά τη δική σας κρίση, επειδή έχετε πάρα πολλές γνώσεις επί του θέματος. Θα ήθελα να μου πείτε, κατά τη δική σας γνώμη, ποιος είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος που ελοχεύει από την τεχνητή νοημοσύνη, αλλά και τι θεωρείτε εσείς ότι είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι η διαταραχή της κοινωνικής συνοχής και της δημοκρατίας. Νομίζω ότι βρισκόμαστε σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο αν δεν ελεγχθεί η εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης, να έχουμε σοβαρές επιπτώσεις κοινωνικές και πολιτικές. Αυτά σε ό,τι αφορά τους άμεσους κινδύνους. Δηλαδή αυτό που λένε οι Αμερικανοί clear and present danger. Αυτό είναι σήμερα, δεν είναι αύριο. Τώρα, σε μια δεκαετία από τώρα μπορεί να διαφαίνονται και άλλοι. Σε ό,τι αφορά τις ευκαιρίες, είναι ένα ισχυρότατο εργαλείο που αν δοθεί, αλλά πραγματικά να δοθεί σε όλη την ανθρωπότητα, σε όλα τα πλάτη και μήκη και με τρόπο που να είναι χρησιμοποιήσιμο από τους ανθρώπους που έχουν πρόσβαση σε αυτό, μπορούμε να έχουμε τα ευεργετικά αποτελέσματα που πιστεύαμε ότι θα έχουμε από τις ψηφιακές τεχνολογίες, από τις τηλεπικοινωνίες, από το διαδίκτυο, που μέχρι τώρα δεν έχουν πραγματοποιηθεί. Δηλαδή, η τεχνητή νοημοσύνη, η παραγωγική τεχνητή νοημοσύνη, επειδή έκανε αυτό το μπαμ που έκανε, επειδή έχει, δηλαδή όλος ο κόσμος μιλάει για αυτή, ίσως βοηθήσει αυτή τη φορά να γίνουν πράγματα που θα είναι ευεργετικά για την ανθρωπότητα, που θα μπορούσαν να είχαν αρχίσει να γίνονται και νωρίτερα, αλλά για διάφορους λόγους δεν έχουν γίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εσείς να είστε καλά. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση από εσάς. Να κάνω και εγώ μια τελευταία ερώτηση. Τελευταία, γιατί θέλω να κάνω και εγώ μια τελευταία. Μου πήρατε την τελευταία ερώτηση. Δεν πειράζει. Θα βολευτώ με την προτελευταία. Θα ήθελα ένα σχόλιο, κύριε Μητακίδη, σε σχέση με την αγορά εργασίας, κυρίως όχι γιατί είναι ο κίνδυνος μεγάλος, η απειλή μεγάλη, αλλά γιατί είναι ένα ζήτημα που απασχολεί πολύ κόσμο. Δηλαδή, αυτή η προβολή της επίδρασης της γενικευμένης τεχνητής νοημοσύνης στην αγορά εργασίας είναι κάτι που τουλάχιστον όπως το λέτε και εσείς για εμάς τους δημοσιογράφους είναι πολύ βασικό στο να μπορέσουμε να στείλουμε έτσι κάποια εφιαλτικά σενάρια του μέλλοντος και στη διαδικασία έβρεσης αναγνωστών. Αυτό λοιπόν που θα ήθελα να ρωτήσω είναι οι περισσότερες έρευνες κάνουν λόγο για επίδραση της τεχνητής νοημοσύνης στην αγορά εργασίας, την επίδραση σε εκατομμύρια θέσεις εργασίας και όχι απώλεια
αυτών. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι τη δεδομένη χρονική στιγμή να μπορέσουμε να χαρτογραφήσουμε ή να οριοθετήσουμε αυτήν την επίδραση. Να την χαρτογραφήσουμε κανείς δεν μπορεί να το κάνει με τρόπο που να είναι πιστικός αυτή τη στιγμή και μπορείτε να δείτε και τις εκθέσεις του ILO, International Labour Organization, επί του θέματος. Αναφέρατε νωρίτερα στην εισαγωγή αυτά που δημοσίευσε πρόσφατα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο διαμέσου της διευθύντριάς του, της κυρίας Κρυσταλίνας Γεωργίεβα, ότι 40% των θέσεων κινδυνεύουν. Σας παραπέμπω στην μελέτη των Frey και Johnson στην Οξφόρδη, 2013. Βάλτε Frey, F-R-E-Y, Οξφόρδη, Loss of Jobs ή κάτι τέτοιο και θα σας βγει στο διαδίκτυο. Αυτή δημοσιεύτηκε το 2013 και περιέργως έλεγε ότι μέχρι το 2025 θα έχουν χαθεί 40% των υπαρχουσών θέσεων εργασίας. Είμαστε στο 2024. Η υπόθεση είναι πολύ πιο περίπλοκη από ό,τι φαίνεται. Οι θέσεις εργασίας, εκτός από θέσεις τελείως αυτοματοποιήσιμες, δηλαδή κάποιος που έκανε όπως ο Τσάρλι Τσάπλιν στους μοντέρνους καιρούς, πως μία κίνηση, ναι, αυτές έχουν ήδη αντικατασταθεί σε αυτοματοποίηση της μεταποίησης. Αλλά οι περισσότερες άλλες θέσεις εργασίας συναποτελούνται από πολλά tasks, δηλαδή ο εργαζόμενος κάνει διάφορα πράγματα. Ορισμένα από αυτά θα υποκατασταθούν από την τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή, για να σας δώσω ένα παράδειγμα, μπαίνοντας στα χωράφια του κυρίου Αλεβαντή, στη μετάφραση. Υπάρχουν τώρα γραφεία που μεταφράζουν μάλλον κείμενα για πολυεθνικές εταιρείες που πουλάνε τα προϊόντα τους σε πολλές χώρες και έχουν κάτι διαφημιστικό. Οπότε είναι κάποιος που είναι υπεύθυνος για αυτά που θα μπουν στα labels των προϊόντων. Σε ό,τι αφορά τη βασική μετάφραση, π.χ. από τα γερμανικά στα γαλλικά, μπορεί να του την κάνει ένα εργαλείο παραγωγική νοημοσύνη πολύ καλύτερα από ότι τα προϋπάρχοντα και να του βγάλει μια καλή αξιόπιστη μετάφραση από τα αγγλικά, τα γερμανικά στα γαλλικά. Αλλά αυτός θέλει, πώς το λένε, δεν είναι απλώς να είναι σωστή η μετάφραση, είναι να κάνει το ting στον Γάλλο δυνητικό αγοραστή. Οπότε η δουλειά αυτού του ανθρώπου, την ίδια δουλειά κάνει, αλλά αντί να ξοδεύει χρόνο στη βασική μετάφραση, μπορεί να την πάρει από το εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης και μετά να κοιτάξει απλώς πώς θα την μικροαλλάξει έτσι ώστε πραγματικά να είναι πετυχημένη. Και αυτό είναι, δηλαδή αν κοιτάξετε τις τελευταίες μελέτες, προς τα εκεί πάνε τα πράγματα. Απλώς θα απαλλάξει, θα κάνει ορισμένα από τα tasks πολύ πιο εύκολα, αλλά χωρίς να υποκαταστήσει τους δημοσιογράφους και ούτε τους πολιτικούς, ευτυχώς ή δυστυχώς. Δηλαδή γιατί υπήρχε και αυτή η ιδέα, γιατί να μην έχουμε ένα κοινοβούλιο τεχνητής νοημοσύνης. Δεν ξέρω. Κύριε Παπακώστα, έχουμε ερώτηση από το διαδίκτυο. Όχι, δεν έχω ερώτηση από το διαδίκτυο. Εγώ ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Σε μια προηγούμενη... Έχουμε, κύριε Παπακώστα. Να κάνω... Τα κίτρινα χέρια, κίτρινα γάντια. Δεν βλέπω εγώ κανένα κίτρινο χέρι. Αν βλέπετε εσείς, δώστε εσείς το λόγο.
Αντώνη Πάνος Μαΐστρος. Α, ωραία. Καλημέρα. Έχετε το λόγο. Δεν μου βγάζει. Θέλω να Ωραία. κάνω καταρχήν... Ναι, μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Ναι. Ευχαριστώ Είμαι- καταρχήν την ομάδα χωρίς όνομα. Είναι ένα μήνυμα στον Αντώνη, μωρέ. Παρακαλώ να κλείσετε τα μικρόφωνα. Ο κύριος Μαΐστρος να μιλήσει, κλείστε το μικρόφωνο οι υπόλοιποι. Κύριος Μαΐστρος. Ευχαριστώ λοιπόν την ομάδα χωρίς όνομα, το Ινστιτούτο και τον κύριο Μητακίδη για την πάρα πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση ενός πάρα πολύ σημαντικού και επίκαιρου θέματος. Θέλω να τον ρωτήσω τον κύριο Μητακίδη, ποια είναι τα επόμενα βήματα. Έχουμε την AI Act, αφού είναι κανονισμός, αν αντιλαμβάνομαι σωστά, θα ενσωματωθεί από τις χώρες μέλη στο εθνικό δίκαιο. Αυτό είναι το πρώτο ερώτημά μου. Και το δεύτερο είναι, υπάρχει κάποια κατεύθυνση στον κανονισμό για τον τρόπο με τον οποίο θα τηρηθεί, θα εφαρμοστεί και θα υπάρχουν επομένως διαδικασίες παρακολούθησης, ελέγχου, ποινών για την εφαρμογή του κανονισμού αυτού. Αυτές είναι οι δύο ερωτήσεις που ήθελα να κάνω. Ευχαριστώ. Ορισμένα από αυτά που ρωτάτε δεν είναι απολύτως καθορισμένα, αλλά να σας το πω ως εξής, να απαντήσω ως εξής. Σε αντιπαράθεση με το GDPR, το οποίο δόθηκε, του οποίου η ευθύνη εφαρμογής δόθηκε εξ ολοκλήρου στις χώρες μέλη, η εφαρμογή της πράξης τεχνητής νοημοσύνης θα ελέγχεται σε μεγάλο βαθμό κεντρικά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι υποδημιουργία ενός γραφείου, το οποίο θα λέγεται AI Office στις Βρυξέλλες, που και μάλιστα έχουν αρχίσει και οι προσλήψεις νομικών, τεχνικών που θα στελεχώσουν αυτό το γραφείο και το οποίο θα έχει ένα μεγάλο μέρος της ευθύνης της εφαρμογής του κανονιστικού πλαισίου. Τώρα, το πώς ακριβώς πού θα καταλήξει η ισορροπία δυνάμεων δικαιοδοσίας μεταξύ των κρατών μελών και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αυτό είναι ένα από τα πράγματα που πρέπει να περιμένουμε να το δούμε. Θα είναι μια ισορροπία. Δεν θα είναι αποκλειστικό το προνόμιο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά θα υπάρξει κεντρική επιβολή και οι αντίστοιχες τιμωρίες, πρόστιμα και τα συναφή. Θα ήθελα να προσθέσω εδώ όμως και κάτι άλλο. Να μην ξεχνάμε ότι ειδικά οι μεγάλες εταιρείες για τις οποίες μιλήσαμε νωρίτερα διαθέτουν στρατούς από δικηγόρους και τεχνικούς και λομπίστες που θα είναι μεγάλο το έργο και πολύ δύσκολο το έργο του ελέγχου ή της πιστοποίησης ότι έγιναν πράγματα που δεν επιτρέπονται, όταν θα φτάσει στο σημείο του να συζητάνε οι δικηγόροι μεταξύ τους. Υπάρχει μια αναντιστοιχεία δυνάμεων, αλλά νομίζω ότι ακόμη είναι νωρίς και ας ελπίσουμε ότι αυτό δεν θα νερωθεί πολύ καθώς προχωράμε. Μάλιστα. Έχουμε ακόμα δύο ερωτήσεις από το διαδίκτυο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια ερώτηση από την αίθουσα. Έχουμε δύο ερωτήσεις από το διαδίκτυο. Η μία είναι από τον κύριο Χατζιμπύρο και η άλλη είναι από τον κύριο Βαρδάκα. Θα τις πάρουμε. Ο κύριος Χατζιμπύρος έχει ζητήσει το λόγο. Καλησπέρα σας. Έχω και εγώ να κάνω μια σύντομη ερώτηση. Κύριε Μητακίδη, στην ομιλία σας φάνηκε να δίνετε μεγάλη βαρύτητα στο πρόβλημα που δημιουργήθηκε στην Αγγλία με τα ταχυδρομεία και αυτό το λάθος που στήξε σε πολλούς ανθρώπους. Και ήθελα να σας ρωτήσω κατά πόσον δίνετε μεγαλύτερη βαρύτητα στο λάθος της μηχανής, όπως ήταν αυτό που συνέβη, ή
σε ανθρώπινα λάθη που επίσης μπορούν να έχουν παρόμοια αποτελέσματα. Μπορείτε να μας εξηγήσετε για ποιο λόγο μοιάζει το λάθος της μηχανής να είναι σοβαρότερο? Δεν ήθελα να πω ότι το λάθος της μηχανής είναι σοβαρότερο από το λάθος του ανθρώπου. Είναι ότι η μηχανή πρέπει για εφαρμογές που μπορούν να καταστρέψουν τη ζωή ενός ανθρώπου, πρέπει να ελέγχεται από άνθρωπο. Δηλαδή, να μην αφαιθεί μόνη της η τεχνητή νοημοσύνη να αποφασίσει για ένα θέμα που μπορεί να έχει σοβαρές επιπτώσεις σε άτομα και στην κοινωνία. Να υπάρχει ανθρώπινος έλεγχος μετά. Και αυτό είναι που επιβάλλει τώρα η πράξη τεχνητής νοημοσύνης. Να μην αφαιθεί δηλαδή ανεξέλεγκτη η χρήση της για σοβαρά θέματα. Έχουμε και μία τελευταία ερώτηση από τον κύριο Βαρδάκα και νομίζω ότι από το διαδίκτυο κλείνουμε με τις ερωτήσεις, γιατί έχει προχωρήσει και αρκετά η ώρα και ευχαριστούμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Μητακίδη που αφιέρωσε όλη αυτή την ώρα για να μας εξηγήσει ένα πολύ πλοκό θέμα. Κύριε Βαρδάκα, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ τον Γιώργο, τον κύριο Μητακίδη, γιατί μας φωτίζει και πάντα αποβλέπω το να φωτίζομαι. Με χαρά και με κάποια επιφύλαξη συγχρόνως βλέπω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πέφτει πλέον στα πόδια της τυποποίησης για να λύσει σύνθετα προβλήματα. Και διαπίστωσα και μια αισιοδοξία του κύριου Μητακίδη για αυτό το θέμα. Φοβούμαι ότι για να λυθεί το είδος των προβλημάτων που αναφύονται στην τυποποίηση της τεχνητής νοημοσύνης, θα πρέπει πρώτα να γίνει μια άρδιν αλλαγή του συστήματος λειτουργίας των οργανισμών τυποποίησης στην Ευρώπη. Και αυτό γιατί? Όχι γιατί έχουν πρόβλημα οι οργανισμοί, αλλά δεν μπορούν με την κατάσταση η οποία υπάρχει με τις εταιρείες, τις παγκόσμιες, τις Big Tech, είναι προφανώς αδύνατο να υπάρξει ευρωπαϊκή άποψη διαφορετική από αυτές τις εταιρείες, διότι θα μπορούν να επηρεάζουν όλες τις εθνικές αντιπροσωπείες. Είναι πολύ μεγάλη ιστορία, αλλά απλώς θα ήθελα να πω, ας μετριάσουμε λίγο την αισιοδοξία μας, διότι δεν μπορούν να αποδώσουν τόσο γρήγορα. Ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ τον κύριο Μητακίδη, τον Γιώργο, και ευχαριστώ για όλους και εσάς για την οργάνωση του σεμινάριου αυτού. Σωστά είναι αυτά που είπατε. Αυτό που δίνει αισιοδοξία είναι ότι έγιναν κάποια πολύ σημαντικά πρώτα βήματα. Είναι το ότι έχει ευαισθητοποιηθεί πλέον η κοινωνία των πολιτών, κάτι το οποίο δεν ίσχυε τα χρόνια της άκρατης αισιοδοξίας με τα κοινωνικά δίκτυα και τις ψηφιακές τεχνολογίες γενικότερα. Υπάρχει τώρα περισσότερη φροντίδα, υπάρχει στήριξη για πρωτοβουλίες που θα προσπαθούν να χαλιναγωγήσουν τις τεχνολογίες και να τις βάλουν να υπηρετήσουν πραγματικά την ανθρωπότητα. Η διαδικασία την οποία εσείς γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα, γιατί θα είναι η διαδικασία των SEN, SENELEC και των λοιπόν για τα εναρμονισμένα πρότυπα, θα υπόκειται και αυτή σε ισχυρότατο lobbying, αλλά από την άλλη μεριά υπάρχει και το λεγόμενο Brussels effect, δηλαδή ότι από τη στιγμή που υπάρχει μία προτυποποίηση ευρωπαϊκή και επειδή οι μεγάλες εταιρείες, οι αμερικανικές εταιρείες, λόγω της φύσης των προϊόντων και υπηρεσιών που προσφέρουν, τους κοστίζει πολύ να διαφοροποιήσουν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που προσφέρουν στην Ευρώπη, όπου πρέπει να ακολουθήσουν
την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, αναγκαστικά δέχονται ορισμένα standards και για αυτό που κάνουν στον υπόλοιπο κόσμο. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο, μόλις τώρα έχει αρχίσει και σε κάθε βήμα πρέπει να βοηθήσουν όλοι και φορείς και άτομα και οργανώσεις ώστε να γίνουν τα σωστά βήματα. Για όσους θέλουν να πληροφορούνται σε τακτική βάση για την πρόοδο της πράξης τεχνητής νοημοσύνης, δηλαδή ακούσατε ότι κάτι θα βγει τον Απρίλιο, κάτι θα βγει μετά θα έρθουν τα standards αυτά. Υπάρχουν διάφορες πηγές πληροφόρησης. Ένας από τους οργανισμούς του οποίου το Διοικητικό Συμβούλιο μετέχω είναι το Digital Humanism, με έδρα τη Βιέννη, Digital Humanism, που μπορείτε να βρείτε συνεχή ενημέρωση για το πώς πάνε τα πράγματα και επίσης θα βρείτε και ανοιχτές επιστολές, δηλώσεις, μπορείτε να υπογράψετε, να βοηθήσετε κτλ. Είναι πολλές οι διαστάσεις, ακόμη και κάποιες τις οποίες δεν ανέφερα καν, γιατί δεν χωράνε σε μία παρουσίαση, αλλά επειδή μου το θύμισε τώρα ο κύριος Χατζηπύρος, γιατί είναι κάτι που αφορά τα δικά του χωράφια, είναι το θέμα του τεχνητή νοημοσύνη και κλιματική αλλαγή και περιβάλλον. Υπάρχει τώρα, πληθώρα ερευνητικών εργασιών και προσπαθειών να δούμε πώς, δηλαδή, η τεχνητή νοημοσύνη κάνει και καλό και κακό. Το ενεργειακό της αποτύπωμα είναι άθλιο, δηλαδή καταναλώνει τρομερή ενέργεια. Μπορεί να μας βρει τη λύση. Αλλά μπορεί να μας βρει τη λύση. Αλλά μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να βοηθήσει και να παρακολουθήσει κλιματικές αλλαγές. Δηλαδή, όπως όλα τα προηγούμενα, έχει και τη θετική πλευρά, έχει και την αρνητική, έχει και τα δύο πρόσωπα του ιανού. Νομίζω ότι η πρόκληση είναι να βοηθήσουμε, να προωθήσουμε τα θετικά για να περιορίσουμε στο βαθμό που γίνεται τα αρνητικά. Κύριε Μητακίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς από το διαδίκτυο που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Καλή συνέχεια και καλό απόγευμα σε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ τους φίλους που ήρθαν στο διαδίκτυο και θα ήθελα να τους πω ότι η επόμενη συνάντηση της ομάδας χωρίς όνομα είναι τη Δευτέρα, όπου θα έχουμε τη λέξη του βιβλίου και θα συζητήσουμε τα 3 βιβλία της Ανή Ερνό μαζί με την βιβλιοκριτικό και συγγραφέα Έλενα Χουζούρη. Οπότε όσοι ενδιαφέρονται θα σας ραντεβού τη Δευτέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μητακίδη, και ελπίζουμε να σας έχουμε πάλι κοντά μας για να παρακολουθήσουμε αυτή την εξέλιξη στην τεχνητή νοημοσύνη.